Turkish Airlines Euroleague. I feel devotion. Φίλες και φίλοι της δημόσιας τηλεόρασης, φίλες και φίλοι του μπάσκετ, καλησπέρα σας από το στάδιο Ειρήνης και Φιλίας. Τελευταία αγωνιστική στη φάση των 16 της Ευρωλίγκας. Σε λίγο το τζάμπολ του αγώνα μεταξύ των ομάδων του Ολυμπιακού και της Γαλατάσαράι είναι ο τελικός πρόκρισης για τον Ολυμπιακό στα προημιτελικά της Ευρωλίγκας. Οι ερυθρόλευκοι θέλουν νίκη με διαφορά 2 πόντων μαζί μας. Γι' αυτό το κομβικό παιχνίδι στη φετινή πορεία του Ολυμπιακού στην Ευρωλίγκα, ο Γιώργος Σιγάλας. Γιώργο, καλησπέρα. Καλησπέρα Βαγγέλη, καλησπέρα στους τηλεθεατές. Θεωρώ ότι το σημερινό παιχνίδι, πέρα από τις όποιες αναλύσεις έχουν γίνει από όλους τους μπασκετικούς, πιστεύω ότι θα μας δείξει την εικόνα του στα επόμενα 40 λεπτά. Είναι, όπως το είπες, κομβικό. Ίσως και να μην μετρήσουν οι όποιες αναλύσεις, γιατί τέτοια παιχνίδια τέτοιας μεγάλης σημασίας και για τις δύο ομάδες και για τον Ολυμπιακό, για την προσπάθεια που έχει κάνει από την αρχή της περίοδου με τις αλλαγές, με τα προβλήματα, όλα αυτά, με νέους παίχτες, αλλά και για τη Γαλατάσαράι για να μπορέσει μια τουρκική ομάδα να πλησιάσει ακόμα περισσότερο σε Final Four. Καταλαβαίνεις ότι είναι πολύ μεγάλο και σημαντικό παιχνίδι. Άρα θεωρώ ότι το καλύτερο που είναι να κάνουμε είναι να κρίνουμε αυτό που βλέπουμε. Ή να σχολιάζουμε, αν θέλεις, αυτό που θα βλέπουμε. Λοιπόν, έχει ξεκινήσει μετά το αρχικό σχόλιο του Γιώργου Σιγάλα. Έχει ξεκινήσει η παρουσίαση των ομάδων. Τώρα γίνεται η παρουσίαση της ομάδας του Ολυμπιακού που κατεβαίνει με τον Κάιλ Χάινς, τον Μπέρο Άντιτ, τον Βασίλη Σπανούλη, τον Τζόι Ντόρση, τον Μάρκο Κέσελ, τον Μιχάλη Πελεκάνο, τον Λάζαρο Παπαδόπουλο, τον Γιώργο Πρίγκεζη, τον Κώστα Παπα-Νικολάου, τον Βαγγέλη Μάτζαρη, τον Κώστα Λούκα και τον Νέη Σιλό. Για να μην χάσουμε τίποτα από την συνέχεια και να είμαστε εδώ κανονικά στο τζάμπολ του αγώνα, πάμε γρήγορα στο απαραίτητο πρώτο διαφημιστικό. Τσεχοσλοβακία, δεκαετία του 60. Ένας νεαρός άντρας με πολλά όνειρα. Όνειρα που εξαρτώνται από τις επιθυμίες των άλλων και την ικανότητά του να τις υπηρετήσει. Υπηρέτησα το βασιλιά της Αγγλίας. Απόψε στις 12 παρατέταρτο στην ΕΤΕΛΑ. Jonas Brothers, η 3D συναυλία. Ο Κέβιν, ο Τζο και ο Νίκ ζουν για τη μουσική. Για να γυρίζουν τον κόσμο και για να κάνουν τα κορίτσια να ξεφωνίζουν. Ήρθε και η σειρά σας. Jonas Brothers, η 3D συναυλία. Αυτό το Σάββατο στις 4 το μεσημέρι στην ΕΤΕΛΑ. Τελικός πρόκρισης στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας για Ολυμπιακό και Γαλατά. Νίκη με διαφορά 2 πόντων και πάνω θέλει ο Ολυμπιακός. Η Γαλατά ακόμα και με ήττα με έναν πόντο περνάει αυτή στα προημιτελικά. Είναι το παιχνίδι της εβδομάδας. Η Ευρωλίγκα θα το στείλει σε περίπου 50 χώρες, για την ακρίβεια σε 49 χώρες. Είναι η αναμέτρηση που κλέβει την παράσταση. Στην τελευταία αγωνιστική της φάσης των 16. Είμαστε πάντα μαζί με τον Γιώργο Σιγάλα για να παρακολουθήσουμε και να σχολιάσουμε το μεγάλο παιχνίδι στο μεταξύ. Πάμε στον αγωνιστικό χώρο, στους δύο συναδέλφους για το ρεπορτάζ από τα στρατόπεδα των δύο ομάδων, και ενώ εσείς βλέπετε Ντούσαν Ιβκοβιτς και Οκτάι Μαχμούτη, τους δύο προπονητές. Αρχίζουμε από τους φιλοξενούμενους. Ο Βαγγέλης Μινιός θα μας μεταφέρει από τον πάγκο της τουρκικής ομάδας τις τελευταίες πληροφορίες. Βαγγέλη, σε ακούμε. Καλησπέρα Βαγγέλη και από μένα. Η Γαλατά έρχεται εδώ πλήρης, χωρίς κανένα πρόβλημα. Είναι, όπως είπατε και εσείς, η μόνη αντιπρόσωπος του τουρκικού μπάσκετ και μάλιστα είναι εκείνη που θέλει να πάει στο Final Four στην Κωνσταντινούπολη. Γι' αυτό ήρθε εδώ έτοιμη να διεκδικήσει την νίκη απέναντι στον Ολυμπιακό. Προσεκτικοί οι παίκτες και οι προπονητές της δηλώσεις τους τις τελευταίες μέρες, τις προηγούμενες μέρες. Όχι όμως και οι παράγοντες της τουρκικής ομάδας που δήλωσαν ευθαρσώς ότι μπορεί η Γαλατά να κατατροπώσει τον Ολυμπιακό στο άντρο του εδώ, στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας. Θα το δούμε. Στο επόμενο 2ωρο θα έχουν κριθεί όλα αυτά. Και όπως έλεγες νωρίτερα, η Γαλατά θέλει να πάει όσο γίνεται πιο κοντά στο Final Four. Γιώργο, θέλει να περάσει στα προημιτελικά. Νωρίτερα η ΕΦΕΣ του Ηλία Ζούρου, πλέον του δικού μας Ηλία Ζούρου, ιτήθηκε από την CSKA στην έδρα της 65-82, αλλά βεβαίως εκεί τα πάντα είχαν κριθεί από πλευράς ΕΦΕΣ. Η ΕΦΕΣ θα κυνηγήσει τον εγχώριο τίτλο, το πρωτάθλημα στην Τουρκία, με προπονητή πλέον
τον ομοσπονδιακό μας προπονητή Ηλία Ζούρο. Και ο οποίος βέβαια θα, από ό,τι έχω διαβάσει, θα αντιμετωπίσει, Βαγγέλη, ένα έτσι λίγο σκληρό πρόγραμμα για τις επόμενες 15 μέρες, δηλαδή 4 ή 5 παιχνίδια. Πάντως είναι μια μεγάλη επιτυχία να δώσουμε συγχαρητήρια στον κύριο Ζούρο, γιατί για άλλη μια φορά έχει πάει σε μια μεγάλη ομάδα, ιστορική ομάδα, και πιστεύω ότι θα μπορέσει και εκεί να αφήσει το δικό του στίγμα. Μετά τον Τζόρτζι Δικαιουλάκο που δουλεύει στο γυναικείο μπάσκετ στην Τουρκία, ο δεύτερος Έλληνας προπονητής τώρα για μια ανδρική ομάδα, ο Ηλίας Ζούρος. Βαγγέλη μου, θα είναι καλό να βρούμε μια αγορά, έστω και γειτονική έτσι, και ασχέτως της ιστορική μας, στο ιστορικό μας παρελθόν, να βρούμε μια αγορά τέτοια που να μπορέσει να απορροφήσει αρκετά καλούς Έλληνες σε όλα τα επαγγελματικά επίπεδα. Γιατί έτσι κι αλλιώς το μπάσκετ, το έχουμε ξαναπεί, αποτελεί, είναι το καλύτερο εξαγώγημο προϊόν του ελληνικού αθλητισμού, και η Τουρκία είναι μία ακόμη αγορά που βρίσκουν οι Έλληνες παίκτες και οι Έλληνες προπονητές εσχάτως, διότι είναι γνωστό πως οι Έλληνες παίκτες παίζουν σε ομάδες μεγάλες του εξωτερικού, αλλά είναι γνωστή και η παρουσία Ελλήνων προπονητών σε μεγάλες ομάδες. Ο Φώτης Κατσικάρης θα καταφέρνει περίφημα με την Μπιλμπάο και θα ξέρουμε σε περίπου 2 ώρες αν και η δική του ομάδα θα είναι στα play-off της Ευρωλίγκας. Άλλο ένα μεγάλο παιχνίδι στην Ισπανία. Βεβαίως, θα εξαρτηθεί βεβαίως και από το αποτέλεσμα του αγώνα της Ιένα με τη Real. Θα ενημερώσουμε τους φίλους τηλεθεατές για την εξέλιξη στα σκορ αυτών των 2 αγώνων. Ο Γιάννης Φερόπουλος είναι μαζί με τον Γιώνας Καζλάουσκας στην CSKA. Ο Ηλίας Το Ζούρος πρώτο φαβορί της Ευρωλίγκα. πήγε πέρυσι στη Ζαλγκύρη, συνεχίζει φέτος στην ΕΦΕΣ. Αυτά για τους Έλληνες προπονητές αλλά και παίκτες που διαπρέπουν σε ομάδες του εξωτερικού. Όσο εμείς λέγαμε αυτά μαζί με τον Γιώργο Σιγάλα, εσείς είδατε και τις πεντάδες των 2 ομάδων. Τώρα θα δώσουμε το λόγο στον Κώστα Σκουλά για τις τελευταίες πληροφορίες από το στρατόπεδο του Ολυμπιακού. Κώστα. Καλησπέρα και από τον Παγκόσμιο Ολυμπιακό. Ο Ολυμπιακός σήμερα που δεν θα έχει στη διάθεση τον Ντούσαν Ιβκοβιτς, τον Μαρτίνας Γκετσεβίτσης, ο οποίος δεν μπόρεσε να ξεπεράσει το πρόβλημα με την κίστη που είχε στην πλάτη. Από εκεί και πέρα εκτός είναι και ο Αντρέας Γλιανδάκης για αγωνιστικούς λόγους. Ο Ολυμπιακός που θέλει και τώρα δίνει οδηγίες στον Ντούσαν Ιβκοβιτς παίκτες του, αυτό που θέλει στο ξεκίνημα και αυτό του τόνισε σε μερικούς ξεχωριστά, είναι ότι θέλει να ελέγξει πάρα πολύ το ρυθμό, θέλει να πιέσει στην άμυνα ώστε ο Ολυμπιακός να μπορέσει να βγάλει να κλέψει κάποιες μπάλες και να βγάλει εμφυνιασμούς στο αγωμένο παιχνίδι του Σανίβκοβιτς. Αρτεάγκα από την Ισπανία, Τσέρεμπουκ από την Ιταλία και Μπούλτο από την Ισπανία, οι 3 διαιτητές της αναμέτρησης. Και βεβαίως να θυμίσουμε λίγο πριν από το τζάμπολ Γιώργο Σιγάλα ότι η αναμέτρηση στην Κωνσταντινούπολη ήταν συγκλονιστική. Βαγγέλη, είχε ένα περίεργο... Κρίθηκε στην παράταση. Ναι, είχε ένα περίεργο χρώμα αυτό το παιχνίδι, γιατί και η τουρκική ομάδα έδειξε κάποια πλεονεκτήματα σε σχέση, κάποια πλεονεκτήματα σε σχέση με τον Ολυμπιακό, αλλά και ο Ολυμπιακός είχε δείξει για αρκετά μεγάλο χρονικό διάστημα καλό πρόσωπο. Είχε γυρίσει, αν θυμόμαστε όλοι, το παιχνίδι 2 φορές. Απλά τελικά κρίθηκε στην παράταση, όπως είπες. Και έβαλε μάλιστα... και το τρίποντο με τον Σλούκα στην εκπνοή, ένα μεγάλο τρίποντο. Αλλά ενώ είχε το προβάδισμα και στη μεγαλύτερη διάρκεια της παράδοσης, στο τέλος δεν τα κατάφερε εξαιτίας αυτού του κυρίου που βλέπουμε εδώ. Έβαλε τους 10 τους τελευταίους 15 πόντους της ομάδας του για να νικήσει η Γαλατά. Όπως το λες, Ευαγγέλη, εξαιτίας αυτού του κυρίου του Γκόρντον, δηλαδή του Λούκας ή Γκόρντον ή Λούκας, όπως αγαπάτε. Αλλά νομίζω και από δικά του λάθη. Και σήμερα δεν πρέπει να επαναληφθούν αυτά τα λάθη και όπως είπαν και οι συνάδελφοί σου κάτω στους πάγκους, αυτό που ζήτησε ο κύριος Ιβκοβιτς, να προσέξουν το ρυθμό, αλλά ο Ολυμπιακός να κάνει το παιχνίδι του, αυτό είναι το πιο βασικό από όλα. Σήμερα μετράει και η παραμικρή λεπτομέρεια. Μάτζαρης, Σπανούλης, Παπα-Νικολάου, Πρίντεζης και Ντόρση που έρχεται τώρα στο γήπεδο, η πεντάδα του Ολυμπιακού. Με τον αρχηγό μας Βασίλη Σπανούλη, με τον Τζόι Ντόρση, τον Γιώργο Πρίντεζη. Εδώ ο Τζόι Ντόρση έχει βοηθήσει πάρα πολύ τον Ολυμπιακό από τη μέρα που μετακόμισε από τη Βιτόρια στον Πειραιά. Είναι ένας παίχτης, το έχουμε πει επανειλημμένως και όλοι το έχουν πει, ο οποίος έχει κλείσει αρκετές τρύπες, ειδικά στην άμυνα στον Ολυμπιακό. Αν αυτός ο παίχτης γίνει πιο αποτελεσματικός και στην επίθεση, νομίζω ότι θα είναι η καλύτερη μεταγραφή του στο Ολυμπιακό. Ο Ντόρση που νίκησε στο τζάμπολ στην πρώτη μάχη του αγώνα, στην πρώτη μονομαχία του αγώνα, τον Κροάτη, τον Λούξα Άντρης, και ο Ολυμπιακός έχει την πρώτη επίθεση με το Σπανούλη που υψώνει για τον Ντόρση και αυτός θα καρφώσει. Άλλη πάσα στην πρώτη επίθεση του Ολυμπιακού και κάρφωμα από τον Τζόι Ντόρση. Το καλύτερο ξεκίνημα. Ένα κάρφωμα ψυχολογίας από αυτή τη θεαματική φάση
που έβγαλαν οι παίκτες του Ολυμπιακού. Και την οποία την δουλεύουν αρκετά και ο Βασίλης με τον Ντόρση. Δηλαδή έχουν δείξει πια ότι ξέρει ο ένας τον άλλο. Βήματα, η κατοχή για τους ερυθρόλευκους. Ο Σιπ, ο Κοξάλ, ο Άντριτς, ο Τζάμον Λούκας και ο Σάβοβιτς είναι η πεντάδα της τουρκικής ομάδας. Ο Λάκοβιτς και ο Σούμπερτ τους είδαμε στον πάγκο της Γαλατά. Σπανούλης πάλι στο pick and roll με τον Ντόρση, πάει προς τα μέσα, υψώνει για τον Αμερικανό. Αυτός με το ένα χέρι θα συγκρατήσει την μπάλα και θα βγάλει για τον Μπρίντεζι. 8 δευτερόλεπτα για την επίθεση του Ολυμπιακού. Σπανούλης από τη γωνία για 3. 5-0. Πολύ καλό ξεκίνημα για την ομάδα του Ζούσαν Ίπτον. Το Σπανούλης πρωταγωνιστής και σε αυτή τη φάση. Κλέβει την μπάλα. Ευνηδιασμός των Ευρωλεύκων. Παπα-Νικολάου στο lay-up αστοχή. Αλλά ο Ντόρση είναι πανταχού παρόν. Έρχεται για το follow κάρφωμα. 7-0 για τον Ολυμπιακό. Αυτό είναι το μυστικό της σημερινής βραδιάς. Ο Βασίλης, ο οποίος ηγείται και επιθετικά, αλλά βλέπουμε ότι θα αναλάβει και αμυντικό ρόλο. Και σήμερα έτσι κι αλλιώς δεν μπορεί κανείς να κρυφτεί κάπως περισσότερο στην επίθεση, περισσότερο στην άμυνα. Θα χρειαστούν όλοι και στις δύο πλευρές του γηπέδου και βλέπουμε ένα πάρα πολύ καλό ξεκίνημα από τον Ολυμπιακό. Πρώτο καλάθι για την Γαλατά από τον Τζαμόν Γκόρντον ή Λούκας, όπως γράφει η φανέλα του. 7-2 το σκορ, με το Σπανούλη να έχει δώσει την εξαιρετική πάσα στον Ντόρση στην πρώτη επίθεση του Ολυμπιακού, να έχει σκοράρει το τρίποντο στη συνέχεια και να έχει κλέψει την μπάλα για τον ευνηδιασμό νωρίτερα των ερυθρολεύκων. Και το κάρφωμα, το δεύτερο κάρφωμα στον αγώνα του Ντόρση. 7-2 Σπανούλης κλείνεται, βγάζει στο Μάτζαρη, αυτός δοκιμάζει για 3, είναι εύστοχος ο Βαγγέλης Μάτζαρη. Ο Ολυμπιακός το συν 8, 12. Μετά από 2 λεπτά στο παιχνίδι, μεγάλο σκορ και καλά ποσοστά για τον Ολυμπιακό. Γιώργο. Οι παίχτες του Ολυμπιακού είδαμε ότι ο Μάτζαρης βρέθηκε σε πάρα πολύ καλή θέση, δεν έχουν να βοηθούν τίποτα. Είναι αυτό το παιχνίδι που έχουμε δει όλο αυτό το διάστημα και είναι οι παίχτες να γίνουν πρωταγωνιστές. Ασχέτως αν έχουν την ανάλογη εμπειρία για τέτοια μεγάλα παιχνίδια. Αυτό πρέπει να δούμε και σήμερα και δόξα τω Θεώ το βλέπουμε. Ο Τζαμόν Λούκας σκόραρε και πάλι από την κορφή της ρακέτας με 2 δικά του καλάθια. Μειώνει η Γαλατά. 14 Σπανούλης αλλάζει με τον Ντόρση. Παίρνει το screen και εκτελεί από την περιφέρεια. Είναι άστοχος στο μακρινό rebound από τον Άντριτς που αφήνει για τον Λούκας. Και είναι φυσιολογικό, Βαγγέλη, να δούμε τον Μάτζαρη πάνω στο Λούκας. Ο Μάτζαρης, ο οποίος έχει δείξει αρετές πολύ καλής άμυνας, αμυντικής ικανότητας. Εδώ ξανά αυτή η μονομαχία. Τώρα δεν θα τελειώσει καλά τη φάση ο Λούκας. Το ριμπάρο τον Ολυμπιακό, πάσα ευνηδιασμού με τον Μπρίντεζι να μην μπορεί να γυρίσει καλά προς το καλάθι και να προτιμάει να βγάλει την μπάλα για το Σπανούλη. Και οι ερυθρόλευκοι θα πάνε σε επίθεση μισού γηπέδου. Σπανούλης πάλι pick and roll με τον Ντόρση. Η πάσα στη γωνία για τον Μάτζαρη. Αυτός κινείται από την baseline. Βγάζει για τον Αμερικάνο που θα χάσει την μπάλα μέσα από τα χέρια του. Σιπ για τη Γαλατά που είναι 6 πόντους πίσω. 6,5 λεπτά πριν από το τέλος της πρώτης περίοδου. Το screen από τον Άντριτς για τον Λούκας. Ξανά η μπάλα στον Κροάτη. Αυτός με ταμπλό σκοράρει 16. Χρειάζεται, Βαγγέλη, μια προσοχή στον Άντριτς γιατί ο παίχτης του, στην συγκεκριμένη περίπτωση ο Ντόρση, πρέπει να είναι λίγο πιο προσεκτικός στις βοήθειές του γιατί ο Άντριτς είναι ένας παίχτης ο οποίος μπορεί να τελειώνει τη φάση όχι μόνο κάτω από το καλάθι αλλά και από τα 2 μέτρα. Σπανούλης σε άστοχο σου 3 πόντων. Πρίντεζι στο επιθετικό rebound. Βγάζει την μπάλα για τον Ντόρση και αυτός αφήνει για τον Σπανούλη. Χειροκροτήματα από το κοινό για την ενέργεια, για το πάθος και τη δύναμη που βγάζουν οι παίκτες του Ολυμπιακού στο ξεκίνημα του αγώνα. Σπανούλης στον πάσιμο. Η μπάλα είναι για τον Ολυμπιακό που θα έχει επαναφορά την τελική γραμμή για επίθεση 13 δευτερολέπτων. Ακριβώς 6 λεπτά πριν από το τέλος της πρώτης περίοδου. Εδώ ο αρχηγός του Ολυμπιακού και εμείς ξαναβλέπουμε πώς έσωσε την κατοχή. Ο Γιώργος Πρίντεζης πέταξε την μπάλα πριν πατήσει την τελική γραμμή και σωστά συνεχίστηκε το παιχνίδι για τον Ολυμπιακό. Τα 2 εφτάρια, Βαγγελία. Ο καλύτερος Τούρκος αμυντικός, πάνω στον καλύτερο σίγουρα επιθετικό, ένα από τους καλύτερους επιθετικούς στην Ευρώπη. Σπανούλης, παρότι έπεσε η παραγωγικότητά του όσο πέρασαν τα παιχνίδια από το ξεκίνημα της σεζόν στην Ευρωλίγκα, από τους περίπου 20 πόντους στους περίπου 17 που σκοράρει, τώρα παραμένει ο πρώτος σκόρερ στην κορυφαία ευρωπαϊκή διασυλλογική διοργάνωση από τους παίκτες που συνεχίζουν στο θεσμό, που συνεχίζουν στη φετινή διοργάνωση.
Και βέβαια βοηθάει και περισσότερο τους συμπαίκτες του ώστε να έχουν γίνει καλύτεροι και να αποδώσουν και εκείνοι περισσότερο. Νέα προσωπική ενέργεια από τον Τζαμόν Λούκας για το 12-8. Ναι, ο Σπανούλης στα παιχνίδια που χρειάστηκε δεν έπαιξε για τους δικούς του αριθμούς, έπαιξε για να κάνει καλύτερους συμπαίκτες του. Ακριβώς. Όπως το μεγάλο παιχνίδι με την ΕΦΕΣ και τη μεγάλη εκτός έδρας νίκη του Ολυμπιακού που τον έφερε πολύ κοντά στα play-off της φετινής Ευρωλίγκας. Σπανούλης με τον Κόξαλ παίρνει τα βήματα και εκτελεί με την προσποίηση, κέρδισε χώρο και χρόνο Γιώργο για να εκτελέσει εύστοχα από τα 6,75. Ο Βασίλης θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή, επειδή είναι μόνο 28 αν δεν κάνω λάθος, έχει μπροστά του τα 4-5 καλύτερα χρόνια της καριέρας του. Καταλαβαίνεις λοιπόν ότι κάθε μήνας που περνάει με την εμπειρία που αποκτάει και την επεξεργασία που γίνεται στο μυαλό του θα γίνεται όλο και πιο χρήσιμος, όχι για εκείνον, γιατί αυτό ξέρουμε τι μπορεί να είναι, αλλά για όλη την ομάδα. Επιθετικό φάουλ από την πλευρά της Γαλατά. Ο Ολυμπιακός μετά το time out που κάλεσε ο Οκτάι Μαχμούτη, εδώ το κινητό screen, θα έχει την επαναφορά. Προηγείται με 7, 15-8, 4 και 47 μένουν για το τέλος της περίοδου. Πάμε σε διαφημίσεις. Τελικός πρόκριση στα προημιτελικά της Ευρωλίγκας. Ο αγώνας στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας μεταξύ του Ολυμπιακού και της Γαλατά. Παιχνίδι δίχως αύριο, ή όπως λένε οι Αμερικανοί και μας το θύμισε ο Τζόι Ντόρση χθες, παιχνίδι do or die, το κάνεις ή πεθαίνεις, Γιώργο Σιγάλα. Έτσι ακριβώς είναι, Ευαγγέλη. Είπαμε επανειλημμένως ότι ειδικά για την ομάδα του Ολυμπιακού έχει μεγάλη σημασία. Άλλο ένα βήμα πιο πάνω για αυτή την προσπάθεια που κάνει αυτή η ομάδα από την αρχή της σεζόν με νέους παίχτες, ικανότατους, ταλαντούχους. Της δίνεται μια μεγάλη ευκαιρία. Όπως επίσης νομίζω ότι η ευκαιρία που δίνει στην τουρκική ομάδα είναι για να πλησιάσει αυτό που είπαμε προηγουμένως στο Final Four. Άλλο ένα βήμα στο Final Four για να υπάρχει ένας εκπρόσωπος από την Τουρκία. Πρίντεζης, η μπάλα πήγε χαμηλά, γυρίζει αλλά αστοχή. Το rebound από τον Άντριτς. Δεν υπάρχει ευνηδιασμός για την Γαλατά. Ας ακούσουμε τις οδηγίες των προπονητών. Πρώτα από τον Βαγγέλη Μυρνιό. Μαχμούτ Οκτάι έστειλε τον Γκόρντον πάνω στο Σπανούλη, του είπε να τον προσέχει και να τον μαρκάρει ιδιαίτερα δυνατά. Από εκεί και πέρα έδωσε οδηγίες στον Σάβοβιτς για το μαρκάρισμα του Πρίντεζη, διότι ήταν δυσαρεστημένος από το καλάθι που δέχτηκε πριν, που κατάφερε ο Πρίντεζη να περάσει το σώμα του κάτω από τον Σάβοβιτς. Δύο συνεχόμενα λάθη για την τουρκική ομάδα. Ένα από τον Λούκας νωρίτερα και τώρα από τον Λάκοβιτς για την κατοχή και την επαναφορά του Ολυμπιακού πλέον που προηγείται με 15-8. Ακούμε γρήγορα και τον Κώστα Σκουλά. Είναι ένα παιχνίδι 40 λεπτών. Θέλει μεγάλη συγκέντρωση παντού στον ανέβηκο του παίκτες του που έχει πολλά παράπονα από την άμυνα στον Γκόρντον. Έχει βάλει 6 από τους 8 πόντους και τόνισε επίσης ότι και 8 πόντοι από pick and roll των Τούρκων θέλει πολύ μεγάλη προσοχή. Σπανούλης πέρασε την μπάλα μέσα από κλειδαρότρυπα. Μέσα από τρύπα βελόνας. Βρήκε τον Παπα-Νικολάου που έχουμε πει πολλές φορές ότι είναι πολύ ικανός στο παιχνίδι χωρίς και στις κινήσεις χωρίς την μπάλα. Έκοψε ιδανικά, κοιτάξτε πως στην καρδιά της άμυνας της Γαλατά πήρε στο σωστό σημείο και στο σωστό χρόνο την μπάλα για το maximum, το goal foul, το καλάθι και την κερδισμένη βολή. Ο Κώστας δυναμώνει όλο και περισσότερο κάθε μήνα που περνάει και αυτό το δείχνει μες στο παιχνίδι και αμυντικά και στα rebound αλλά και στα τελειώματα των φάσεων. Το οποίο αυτό επειδή έχει και το ύψος, έχει την ικανότητα. Είναι πλαστικός παίκτης, θα τον βοηθήσει πάρα πολύ. Αυτό που χρειάστηκε είναι η δύναμη και αυτό το δείχνει ότι αρχίζει και το αποκτάει. Στο συν 10 Ολυμπιακός μετά από 6 λεπτά στον αγώνα. 18-8. Τζόσουα Σιπ με τον Παπα-Νικολάου. Ζαμόν Λούκας. Υψώνει για τον Αλντεμίρ που έχει περάσει τον αγώνα. Φάουλ από τον Ντόρση. Είναι, Ευάγγελε, ένα πρόβλημα αυτό το pick and roll στην κορυφή. Η τουρκική ομάδα, ειδικά με στη ρακέτα, έχει μεγαλύτερα κορμιά αυτή τη στιγμή. Έχει τον Άντριτς, ο οποίος, όπως είπαμε, μπορεί και τελειώνει καλά τις φάσεις. Βλέπουμε να τον εκμεταλλεύονται. Ο Γκόρντον ξέρει να παίζει καλά το pick and roll. Εδώ τώρα χρειάζεται λίγο προσοχή. Και μετά τις αρχικές ατομικές προσπάθειες του Αμερικανού, τώρα βλέπουμε ότι προσπαθεί περισσότερο να πετάξει την μπάλα, να περάσει την μπάλα στους ψηλούς, γιατί προσαρμόστηκε η άμυνα του Ολυμπιακού πάνω του. Και βέβαια δεν θα πρέπει που δεν είναι να αφήσουν τον Λάκοβιτς που κάποια στιγμή θα προσπαθήσει σίγουρα να μπει μέσα στο παιχνίδι, έτσι. Να πάρει ρυθμό. Σπανούλης στον πάσιμο, άλλη μία ακόμα εξαιρετική πάσα στον
Παπα-Νικολάου και αυτός θα δώσει για τον Ντόρση. Ο Αμερικανός με κάρφωμα θα τελειώσει ιδανικά μία ακόμη φάση για τον Ολυμπιακό που προηγείται με διπλό σκορ 10 πόντων. Το θετικό σε αυτή την προσπάθεια του Ολυμπιακού είναι η μέχρι στιγμής πολύ καλή συνεργασία όλων των παιχτών του. Σιπ από την baseline, φάουλ από τον Παπα-Νικολάου. 2 βολές για τον Τζόσουα Σιπ και ο Σούμπερτ έχει περάσει στην πεντάδα της Γαλατά. Δοκιμάζει πολλά πράγματα, αλλάζει σχήματα, αλλάζει παίκτες, Οκτάι Μαχμούτη, αλλά στο ξεκίνημα του αγώνα ο Ολυμπιακός είναι καταιγιστικός. Προηγείται με διαφορά 10 πόντων, βολές για τον Τζόσουα Σιπ. Έξω η πρώτη. Εδώ ο Ντούσαν Ιβκοβιτς που φώναξε στον Κώστα Παπα-Νικολάου ότι έπρεπε να προσέξει, να συγκρατήσει την ορμή του. Έπεσε μετά το σουτ πάνω στο Σιπ και του έκανε το φάουλ και τον έστειλε στη γραμμή για τις βολές. 20-11 με μία στις 2 βολές από τον Σιπ. Η Γαλατά γυρίζει την άμυνα της σε ζώνη, αλλά ο Ολυμπιακός τους πάει με μια πάσα ακριβίας, με μια πάσα λέιζερ του Σπανούλη που πήγε στη δεύτερη γραμμή άμυνας. Είναι αυτά που συζητούσαμε, Βαγγέλη, μαζί στον αγώνα με τον Άρη. Ακριβώς. Να δούμε βέβαια τώρα πώς αντιδράσει και η τουρκική ομάδα, έτσι, οι Τούρκοι παίχτες, γιατί ο Ολυμπιακός το δουλεύει συχνά αυτό, έχει και τους παίχτες να το κάνει. Σιπ σε σουτ 3 πόντων είναι άστοχος. Ο Αλντεμίρ στο επιθετικό rebound. Άλλο ένα μεγάλο κορμί. Και η Γαλατά σε νέα επίθεση 24 δευτερολέπτων. Σούμπερτ για 3 θα ευστοχίσει και θα μειώσει 22-14. Ίσως θα μπορούσαν να κοιτάξουν μάλλον και τα 3 δευτερόλεπτα οι διαιτητές, γιατί νομίζω ότι άλλαξαν 2 πάσες με 2 παίχτες μες στη ρακέτα. Συνεχίζει σε άμυνα ζώνης η Γαλατά, όπως ξεκίνησε νωρίτερα. Σπανούλης περιμένει τον Ντόρση που του δίνει ένα σκριν στην κορφή της ρακέτας, θα βγάλει για τον Μάτζαρη. Διείσδησε από αυτόν, πάσα έξω, Πρίντεζης για 3. Είναι άστοχος, αλλά ο Ντόρση ψηλότερα από όλους. Μαζεύει το rebound και δίνει στον Πρίντεζη. Του ήρθε ο Σπρέιλερ. Φοβερή πάσα του Ντόρση, αλλά πολύ καλό και το κλώψιμο του Πρίντεζη που πάει ανάμεσα από 2 και σκοράρει για το 24-14. Σιπ, Αλντεμίρ, Λούκας. Πίσω από το σκριν του Αλντεμίρ θα εκτελέσει την κορφή της ρακέτας. Είναι άστοχος, εύκολο rebound του Μάτζαρη. Πάρα λίγο να κλέψει ο Λάκοβιτς. Προλαβαίνει ο Μάτζαρης και δίνει στο Σπανούλη. Ετοιμάζει και τον Άντιτς ο Ιβκοβιτς. Ο Σπανούλης φωνάζει στον Ντόρση να του δώσει το σκριν. Αυτό θα γίνει τώρα. Μάτζαρης καθυστέρησε εδώ να κυκλοφορεί την μπάλα ο Ολυμπιακός. Ξανά Σπανούλης. Νέο σκριν από τον Ντόρση. Σπανούλης, επιθετικό φάουλ του Ντόρση. Η κατοχή για τη Γαλατά. Όπως βλέπεις, Βαγγέλη, ο Ολυμπιακός κρατάει αποστάσεις εναντίον της ζώνης και νομίζω ότι αυτό θα είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα που έχει να αντιμετωπίσει η τουρκική ομάδα. Εντάξει, παίζει και το pick and roll, δηλαδή παίζει σαν να παίζει εναντίον men to men. Καλή συνέχεια ο Σπανούλης στον ψηλό στην κορφή της ρακέτας για να πάρει βοήθεια και να πάει σε ρήγμα. Ακριβώς. Time out υπάρχει, 24-14, 1 και 22 για το τέλος της πρώτης περίοδου. Ο Ολυμπιακός έχει ξεκινήσει ιδανικά τον αγώνα, διαφημίσεις και επιστρέφουμε σε περίπου 1 λεπτό. Επιστρέφουμε στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας, επιστρέφουμε στην απευθείας μετάδοση του πρώτου καναλιού της ελληνικής τηλεόρασης. Ξεκίνησε με μεγάλα ποσοστά Γιώργος Σιγάλα Ολυμπιακός και συνεχίζει με μεγάλα ποσοστά και στα δίποντα και στα τρίποντα. 24 πόντι, 1 και 22 πριν από το τέλος της πρώτης περίοδου. Είναι μεγάλο σκορ, έτσι. Είναι μεγάλο σκορ, Βαγγέλη, και να ευχηθούμε να συνεχίσουν έτσι. Και νομίζω ότι μπορούν να συνεχίσουν έτσι, γιατί βλέπουμε ότι ούτε η ζώνη τους έχει εμποδίσει. Είπαμε νομίζω και στο παιχνίδι με τον Άρη πριν μια εβδομάδα. Το επίπεδο των δύο ομάδων δεν είναι το ίδιο. Μπορεί ο Ολυμπιακός να έχασε μέσα στην Τουρκία. Θεωρώ όμως ότι το επίπεδο και του ρόστερ, αν θέλεις, αλλά και της δυναμικής που έχουν και το παιχνίδι που μας δείχνουν και οι δύο ομάδες, θεωρώ ότι ο Ολυμπιακός έχει αβαντάζ. Παίζει στην έδρα του και μέχρι στιγμής δείχνει ότι ελέγχει το παιχνίδι. Ο Σπανούλης θα κλέψει την μπάλα και η κατοχή είναι για τον Ολυμπιακό. Εδώ ο αρχηγός των Ερυθρολεύκων που κάνει πολλά πράγματα από το ξεκίνημα του αγώνα. Υπάρχουν αλλαγές στην πεντάδα της Γαλατά, μέχρι και ο Γιλντιρίμ σε ηλικία 39 ετών παρακαλώ έχει περάσει στο παρκέ. Για να ακούσουμε τι ζήτησε ο Μαχμούτη, διαστόματος Βαγγέλης Μυρνιού. Πιο δυνατή άμυνα ζήτησε από τους παίκτες του, τους είπε σεβαστείτε τον εαυτό σας, ήρθαμε να κάνουμε κάτι εδώ πέρα. Και από εκεί και πέρα στην επίθεση ζήτησε να πηγαίνει η μπάλα μέσα στο καλάθι. Συνέχισε σε άμυνα ζώνης και ο Έισιλο στην πεντάδα του Ολυμπιακού μαζί με τον Άντιτς, μαζί και ο Χάινς που τώρα έχει την μπάλα. Έισιλο
Θα δούμε την επίθεση των Ερυθρολεύκων και θα ακούσουμε τον Κώστα Σκουλά. Σπανούλης, Χάινς κάτω από το καλάθι βήματα. Ο Σπανούλης τον βρήκε γρήγορα στην εσωτερική. Δίστασε μπροστά στον Αλντεμίρο Χάινς και υπέπεσε σε παράβαση βημάτων. Εδώ είναι η μετακίνηση του σταθερού του ποδιού και τα βήματα που έκανε Κώστα Σκουλά. Πολύ μεγάλη προσοχή σε Αρσλάν και Λάκοβιτς ζητάει ο Ντούσαν Ιβκοβιτς, που θέλει πολύ μεγάλη πίεση ώστε να μην μπορεί να κυκλοφορήσει την μπάλα Γαλατασαράι. Να ο Αρσλάν. Εδώ μετά τις αλλαγές με το Χάινς. Δεν θα δώσει καλή πάσα στον Αλντεμίρ. Κλέβουν οι παίκτες του Ολυμπιακού. Χάινς για το Σπανούλη. Ο Ολυμπιακός είναι στο συν 10. Καλά χέρια από τον Άντιτς. Θα μείνει χρόνος και για τη Γαλατά, που συνεχίζει σε άμυνα ζώνης. Άντιτς δίστασε για τρεις, βγάζει στο Σπανούλη. 10 δευτερόλεπτα ακόμα για την επίθεση των Ερυθρολεύκων. Σπανούλης, Άντιτς, αυτός για το Χάινς. Θα κλέψει τώρα η Γαλατά. Λάκοβιτς, 10 δευτερόλεπτα για την τουρκική ομάδα. Λάκοβιτς φάουλ από τον Έι Λό, είχε να δώσει ένα Ολυμπιακός και το δίνει σωστά. Πολύ σωστά. Λάκοβιτς στην επαναφορά. Σούμπερτ εκτελεί αμέσως μπροστά στο Χάινς. Είναι άστοχος. Το μακρινό rebound από ποιον? Από τον Γιλντιρίμ τελικά. Λάκοβιτς 3-2-1 στην εκπνοή του χρόνου. Το άστοχο σουτ από τον Αλντεμίρ. Τέλος πρώτης περίοδου. Ολυμπιακός 24, Γαλατάς 14. Ο Ολυμπιακός έχει μια διαφορά 10 πόντων. Έχει κάνει καλό ξεκίνημα στο μάτς. Διαφημίσεις και ερχόμαστε πίσω. Ο Ολυμπιακός έχει μπει αποφασιστικά στον αγώνα. Στον τελικό πρόκριση στα play-off της Ευρωλίγκας. Θέλει νίκη με τουλάχιστον 2 πόντους διαφορά κοντά στη Γαλατά. Προηγείται ήδη με 10, 24-14. 7-10 δίποντα, 3-5 τρίποντα, 1-1 βολή. Υπερέχει στα rebound και στις περισσότερες κατηγορίες της στατιστικής. Παρόλο που και οι Τούρκοι δεν έχουν κακά ποσοστά, δηλαδή σουτάρουν και στις δύο κατηγορίες με 50%. Νομίζω όμως ότι ο Ολυμπιακός είναι καλύτερος επιθετικά. Δεν ξέρω τώρα πώς θα αντιδράσει και ειδικά αν θα συνεχιστεί και η άμυνα ζώνης με τις τρεις μαζεμένες αλλαγές που έκανε ο κ. Ιβκοβιτς με Χάινς, Άντιτς και τον Λό. Θεωρώ ότι πρέπει να συνεχίσει να κοιτάζει το παιχνίδι της baseline. Πρέπει να δούμε λίγο high-low. Ο Χάινς έχει πολύ καλή ικανότητα στο να παίξει και ένας εναντίον ενός από ψηλά, να δημιουργήσει ρήγματα. Οι Τούρκοι έχουν καλά κορμιά, αλλά δεν έχουν τεχνική. Μια χαρά, Βαγγέλη, μια χαρά πάνε τα πράγματα. Και τώρα αλλάζει έναν ακόμη παίκτη για το αρχικό του σχήμα. Κατά τα 4-5 με διαφορετική πεντάδα ξεκινάει σε σχέση με την πρώτη περίοδο. Τη δεύτερη ο προπονητής του Ολυμπιακού και ο Μάρκο Κέσελ στο παρκέ. Πάμε να ακούσουμε οδηγίες προπονητών. Αρχίζουμε και πάλι από την πλευρά των φιλοξενούμενων. Καλύτερη κυκλοφορία της μπάλας θέλει ο Τούρκος προπονητής και διεισδύσει από τον Λάκοβιτς και τον Αρσλάν. Ο Γιλντιρίμ διαμόρφωσε το 24-16 και τώρα ο Κώστας Σκουλάς. Πολύ μεγάλη προσοχή θέλει ο Ντούσαν Ιβκοβιτς στο παιχνίδι των Τούρκων μέσα από το καλάθι, όπως αυτό που έγινε πριν από λίγο. Ενώ ζητάει στην επίθεση, ενώ έχουμε καλάθι και φάουλ από τον Χάινς, να μην γίνεται κατάχρηση της πάσης από τους φιλούς. Καθώς είδαμε νωρίτερα, ο Ολυμπιακός σε δύο φάσεις άλλαξαν πολλές φορές την μπάλα μες στο καλάθι, με τη συνέπεια να χαθούν οι δύο πόντοι. Δεν είσαι απλά συνδεδεμένος με τον πάγκο, είσαι συνδεδεμένος με τους ψηλούς του Ολυμπιακού. Το high-low που ήθελε σε συνεργασία των δύο ψηλών ήρθε αμέσως απέναντι σε μια ζώνη με προσαρμογές, όπως είδαμε τώρα, διαφορετική από την αρχική ζώνη που έπαιξε ο Μαχμούτη. Έτσι, Γιώργο. Ο Ολυμπιακός αντιδράει πάρα πολύ σωστά. Δεν μπλέκεται, δεν φοβάται, παίζει το παιχνίδι του και τις βασικές του αρχές στην επίθεση. Pick and roll στην κορυφή, μεταφορά της μπάλας είτε στη weak side είτε στη ball side. Πάλι pick and roll, ένας εναντίον βέβαια το έχουν γυρίσει σε man to man, ας πούμε, κάπως. Δεν είναι κάπως, είναι man to man. Ο Σπανούλης τώρα αστόχησε, κάνει και το φάουλ στο κέντρο του γηπέδου για να σταματήσει τον ευνηδιασμό της Γαλατά. Εδώ ο αρχηγός του Ολυμπιακού. Το πρώτο του φάουλ στο παιχνίδι ήταν αυτό. Ο Ολυμπιακός κρατάει την διαφορά των 10 πόντων. 26-16. Πιστεύω ότι κάποια στιγμή, Βαγγέλη, θα ξαναδούμε λίγο σύντομα τον Γκόρντον. Γιατί ακόμα οι περιφερειακοί δεν έχουν πάρει αρκετά. Δεν έχει πάρει τους περιφερειακούς του κάποια πράγματα ο coach της τουρκικής ομάδας. Έχουν σουτάρει μόνο 2 φορές από τη γραμμή των 6,75. Δεν έχουν λόγω της πίεσης του Ολυμπιακού τις ευκαιρίες να σουτάρουν πολλές φορές από την περιφέρεια. Και στους ψηλούς συναντούν και αντιμετωπίζουν σημαντικά προβλήματα τουλάχιστον μέχρι στιγμής. Να ο Λάκοβιτς ένα pick and roll με τον Αλντεμίρ. Πηγαίνει όλη τη διαδρομή μέχρι το lay-up με ταμπλό σκοράρι. Ωραία προσπάθεια. 26-18 και
και σε αυτή την περίπτωση, ενώ είχε την ευκαιρία να σουτάρει από μακριά, προτίμησε να πάει στο σίγουρο δρόμο μέχρι το lay-up ο Σλοβαίνος. Ξανά η άμυνα ζώνης της Γαλατά. Βέβαια, έτσι. Και λάθος τώρα από τον Νέι Σιλό στην πάσα του προς τον Χάινς. Σούμπερτ τρίποντο στον ευθυνδιασμό, είναι άστοχο. Ο Λο στο rebound. Και ανοίγει τον ευθυνδιασμό του Ολυμπιακού. Οι ερυθρόλεπτοι θα σουτάρουν και αυτοί από τα 6.75 στο δικό τους ευθυνδιασμό, αλλά θα έχουν το ίδιο αποτέλεσμα που είχε και ο Σούμπερτ νωρίτερα. Ο Σπανούλης σημάδεψε το σίδερο. Φάουλ τώρα από τον Κέσελ, 2 βολές για την Γαλατά. Ο κ. Μαχμούτη προσπαθεί με τον Αλντεμίρ ένα μεγάλο κορμί να κλείσει και ίσως κάποιους διαδρόμους μέσα στη ρακέτα του, αλλά μέχρι στιγμής δεν τα έχει καταφέρει. Είναι μεγάλο κορμί ο ψηλός που σουτάρει τώρα, ο Τούρκος ψηλός που σουτάρει τώρα τις βολές. Αλλά νομίζω ότι περισσότερο πρέπει να είναι προσεκτικός Ολυμπιακός στις φάσεις όπως προηγουμένως. Τα λαθάκια που μπορεί να φέρουν ένα ευθυνδιασμό και ένα τρίποντο στον ευθυνδιασμό που δίνουν ρυθμό στους αντιπάλους. Αυτοπεποίθηση αν θέλεις. Αυτά είναι τα περισσότερα σημεία που πρέπει να προσέξει, ας πούμε. 2 στις 2 βολές από τον Φουρκάν Αλντεμίρ. Πλησιάζει κι άλλο η Γαλατά, 26-20. Ο Σπανούλης αποσύρεται για να πάρει μερικές ανάσες και ο Κώστας Σλούκας παίρνει τη θέση του στην πεντάδα του Ολυμπιακού. Συνεχίζει σε άμυνα ζώνης η Γαλατά. Σλούκας, Άντιτς, Λο. Σκριν από το Χάινς, AC Λο με το αριστερό είναι άστοχο στο μακρινό ριμπάουντ από το Λάκοβιτς και αμέσως ευνηδιασμός της τουρκικής ομάδας τον σταματάει με φάουλ ο Σλούκας. Το φάουλ πάνω στον Αρσλάν. Εδώ ο Κώστας Λούκας. Και time out από τον Ντούσαν Ιβκοβιτς που βλέπει την ομάδα του στα τελευταία 2 λεπτά να μην λειτουργεί σωστά απέναντι στη ζώνη της Γαλατά. Εδώ το σωστό φάουλ του Σλούκα για να σταματήσει τον ευνηδιασμό της Γαλατά που εκδηλωνόταν με τον Αρσλάν. 26-20, 8 λεπτά πριν από το ημίχρονο. Η συνολική στατιστική είναι εδώ, διαφημίσεις και σε περίπου 1 λεπτό επιστρέφουμε στο σετ. Πάλι μαζί από το στάδιο Ειρήνης και Φιλίας είναι η απευθείας μετάδοση του πρώτου καναλιού της ελληνικής τηλεόρασης. Ολυμπιακός εναντίον Γαλατά. Η συνολική στατιστική μέχρι στιγμής 26-20 το προβάδισμα τώρα του Ολυμπιακού. 8 λεπτά Γιώργος Σιγάλα πριν από το ημίχρονο. Υπάρχει μια ισορροπία, όπως είδαμε και στη στατιστική, υπάρχει μια ισορροπία στις δύο ομάδες. Βέβαια αυτό δημιουργήθηκε βέβαια και στις δύο κακές επιθετικές επιλογές του Ολυμπιακού στις τελευταίες επιθέσεις. Θεωρώ ότι δεν πρέπει, αυτό το πράγμα που λέγαμε και προηγουμένως, η άμυνα όταν σε κρατάει περιφερειακά και δεν κοιτάς καλά το καλάθι, είναι αυτό το κέρδος της. Όταν ο Ολυμπιακός λειτουργήσε σε αυτό που ξέρει καλά, με παίχτες που μπορούν να κινούνται μέσα στην, με το high-low, είτε στην baseline κοντά, με τις διεισδύσεις είτε του Σπανούλη. Τώρα ο Λούκας μπορεί να το κάνει και όλο μπορεί να το κάνει. Έχεις ένα καλό σούτερ απ' έξω. Αυτό πρέπει να το εκμεταλλευτείς. Δεν πρέπει να πας σε γρήγορες επιθέσεις. Θεωρώ ότι και γι' αυτό ο κύριος Σίβκοβιτς πήρε και time out. Για να δώσει οδηγίες πάνω σε αυτό, Κώστα Σκουλά. Ακριβώς, ο Ντούσαν Ιβκοβιτς έχει πολλά παράπονα από τους παίκτες του για την επίθεση. Τους είπε: έχουμε 1 στα 7 σουτ και 3 λάθη. Να έχετε υπομονή στην επίθεση. Ενώ αυτό που κάνουν για μία ακόμα φορά οι Τούρκοι, το τόνισε, θέλει καλύτερη αντιμετώπιση του pick and roll. Θέλει οι παίκτες του να είναι συγκεντρωμένοι και τους ζητάει όταν υπάρξει rebound να τρέξουν τον ευθυνδιασμό. Θα τη δούμε, Γιώργο Σιγάλα, και στη συνέχεια αυτή την αντιμετώπιση του pick and roll από τον Ολυμπιακό. Με το 2 εναντίον 2 δηλαδή που προτιμάει και παίζει πάντα η ομάδα του Ντούσαν Ιβκοβιτς. Άλλο ένα λάθος στην επίθεση, 26-22. Η πάσα χαμηλά δεν θα περάσει, κλέβει ο Λούκας. Πάσα ευνηδιασμού τώρα για τον Ολυμπιακό. Άντιτς περνάει την άμυνα αλλά δεν τελειώνει καλά τη φάση. Ο ίδιος στο rebound κόβεται στη συνέχεια αλλά με φάουλ θα εκτελέσει 2 βολές. Άλλαξε μια, 2 και νομίζω και τρίτη φορά η άμυνα ζώνης της Γαλατά και το time out λογικά το πήρε ο προπονητής του Ολυμπιακού για να εξηγήσει τις παραλλαγές της ζώνης που έπαιξε ο Μαχμούτη. Εκεί που μπλοκαρίστηκε σε εκείνο το δίλεπτο Ολυμπιακός. Ναι, αλλά στην ουσία, Βαγγέλη, ήταν οι επιλογές. Δηλαδή, ο Λο κάποια στιγμή έπαιξε πάλι το pick and roll, όπως το έκανε προηγουμένως στους Σπανούλης και εκμεταλλεύτηκε, αν θέλει, στους παίχτες ή σούταρε. Τους συμπαίχτες του ή σούταρε. Ο Λο δεν το έβαλε. Ήταν όμως πολύ πιο γρήγορη η εκτέλεση, θα είχε και άλλο χρόνο. Θα μπορούσε δηλαδή να ψάξει και άλλες επιλογές. Ακριβώς. Εγώ νομίζω σε αυτό το επίπεδο, αλλά βλέπουμε ότι από τα δικά του λάθη δημιουργείται πάνω να δώσει την ευκαιρία στην τουρκική ομάδα να πάρει ρυθμό. Εδώ φάνηκε τυχερός με το κλέψιμο του Σλούκα. Δεν πρέπει να γίνονται αυτά τα λάθη. 27-22, Σούμπερτ αφήνει για τον Λάκοβιτς. Ο Σλοβαίνος πήρε σκριν από τον Αλντεμίρ. Θα δοκιμάσει σούτα την κορφή της ρακέτας. Airball.
Ο Αλντεμίρ δεν μπορεί να σώσει την κατοχή. Από την τελική γραμμή θα επαναφέρει ο Ολυμπιακός. Ο Χάινς Βαγγέλη έχει σκληρή δουλειά τώρα. Υπάρχει μια διαφορά ύψους 10-14 πόντων έτσι, με τον Αλντεμίρ. Ο Χάινς με τον Αλντεμίρ. Μαχμούτη αποσύρει γρήγορα το Λάκοβιτς και ξαναβάζει στον αγώνα τον Τζαμόν Λούκας. Ο Ολυμπιακός επανέφερε. Σλούκας απέναντι στην ζώνη και πάλι της Γαλατά. Σαν 3-2 ξεκίνησε. Σλούκας πίσω από το screen του Χάινς. Πάρα λίγο να χάσει την μπάλα, τελικά τη μαζεύει, εκτελεί από την γραμμή των ελευθέρων βολών, είναι εύστοχος για το 29-22, στο συν 7 ο Ολυμπιακός. Είχε την υπομονή ο Κώστας για να διαβάσει την άμυνα και βέβαια δεν δίστασε να σηκωθεί από τη μέση της ρακέτας και να σουτάρει. Ασλάν, η πάσα στη γωνία, Λούκας σε σούτ 3 πόντων, 29-25. Εδώ βέβαια κάποιος πρέπει να πει σε όποιον μαρκάρει τον Γκόρντον ότι να μένει μαζί του. Δεν έχει κανένα λόγο να βοηθάει μέσα τους υπολείπους. Χάινς. Λο για τον Σλούκα, σκριν από το Χάινς. Κέσελ, Λο από την εσωτερική περνάει, αλλά δεν μπορεί με το ανάποδο layup να σκοράρει. Βρέθηκε σε μειονεκτική θέση, κάτω από το καλάθι, αστόχησε. Σούμπερ τρίποντο στον ευθυνδιασμό, στο σίδερο, ο Άντιτ στο rebound. Ζητάει και φάουλ. Τίποτα λέει ο Αρτεάγκα, συνεχίζεται το παιχνίδι. 29-25, 6 λεπτά ακόμα για το ημίχρονο. AC Λο, πάλι σε ζώνη Γαλατά. Σκριν από το Χάινς. AC Λο πάει προς τα μέσα, βγάζει για τον Άντιτς. Αυτός μέχρι το lay-up είναι άστοχος. Ο Χάινς παίρνει το επιθετικό rebound, δεν σκοράρει. Ο ίδιος ξαναμαζεύει την μπάλα. Δεύτερη προσπάθεια. Νέο άστοχος ούτε εξ επαφής, αλλά κερδισμένο φάουλ. Δίνει δικαίωμα στον Κάιλ Χάινς για 2 ελεύθερες βολές. Αλλαγή για τον Ολυμπιακό μας στη θέση του. Μετά το pick and roll, Βαγγέλη, βλέπουμε τον Αλντεμίρ να περιμένει τον αντίπαλό του, τον γκάρ δηλαδή, που έχει περάσει από το pick and roll, στο κέντρο της ρακέτας. Εδώ θέλει τώρα να δούμε να κρατήσει αποστάση η ομάδα του Ολυμπιακού. Και βέβαια κάποια στιγμή πρέπει να απειλήσει, δηλαδή κάποια στιγμή είχε μπει ο Κέσελ, είδαμε δεν πήρε ούτε μια προσπάθεια. Πρέπει να πάρει προσπάθεια. Και απ' την άλλη, βέβαια, αυτό να προσέξουν λίγο τον Γκόρντον. Ο Τούρκος προπονητής ή έστω οι Τούρκοι παίχτες έχουν διαλέξει ένα περίεργο τρόπο για να μπορέσουν να πάρουν αυτοεπίθεση και να μπουν στο παιχνίδι. Ευνηδιασμός τρίποντο. Δεν φοβούνται να το κάνουν. Δεν ξέρω αν θα τους βγει, αλλά αυτό είναι επικίνδυνο. Ακριβώς, αλλά είναι ένα επικίνδυνο σημείο που πρέπει να προσέξει ο Ολυμπιακός. Ο Ολυμπιακός το συν 6 από τις βολές του Άντιτς, 31-25. Καλή άμυνα. Νέα κερδισμένη κατοχή για τον Ολυμπιακό. 5-31 πριν από το ημίχρονο. Ο Μάτζαρης επανέφερε για το Χάινς. Μάτζαρης, Λούκας, Κέσελ, Χάινς και Άντιτς, η πεντάδα του Ολυμπιακού. Συνεχίζει σε άμυνα ζώνη η Γαλατά. Δίνει screen στο Σλούκα. Ο Χάινς θα πάρει και την μπάλα ο Αμερικανός. Κερδίζει το φάουλ στο ξεκίνημα της προσπάθειάς του. Εδώ ο Κάιλ Χάινς συνεργάστηκε σωστά με τον Σλούκα σε αυτή τη φάση. Πρώτο φάουλ στον αγώνα για τον Ender Arslan. Θα δούμε ξανά τη φάση και το φάουλ που στέλνει τον Κάιλ Χάινς στην γραμμή για 2 ελεύθερες βολές. Έξω η πρώτη. Μέσα η δεύτερη. Στο συν 7 και πάλι ο Ολυμπιακός. 32-25 που προηγήθηκε και με 11. 22-11. Πέντε λεπτά για το ημίχρονο. Τζαμόν Λούκας μπροστά στην άμυνα του Μάτζαρη θα αστοχίσει. Ο Χάινς στο rebound κατεβάζει και την μπάλα. Μάτζαρης. Σλούκας έχει στηθεί η άμυνα ζώνης, κινείται στην baseline, ο Κέσελ δεν τον είδαν για να πασάρουν εκεί την μπάλα. Υπάρχουν κενά και υπάρχουν και στο high post κενά, αλλά... Καθυστέρησε εδώ η κυκλοφορία από τους παίκτες του Ολυμπιακού. Μάτζαρης σε σούτ 3 πόντων, δεν θα ευστοχίσει. Από τα χέρια του Άντιτς η μπάλα στον Τζαμόν Λούκας που θέλει να τελειώσει μόνος του τη φάση, προσποιήθηκε πάσαρ έξω. Αρσλάν για 3, άστοχος, rebound από τον Άντιτς και νέα επίθεση για τη Γαλατά. Αρσλάν. Υπάρχει αυτή τη στιγμή αυτό το που γίνεται τώρα, είναι ο πιο κοντός ψηλός του Ολυμπιακού, είναι με τον πιο ψηλό παίχτη της τουρκικής ομάδας, αντίπαλη.
δημιουργείται ένα θέμα, ένα mismatch εκεί. Αρσλάν στη διείσδυση, καλάθι και φάουλ. Δεν μπόρεσε ούτε ο Χάινς που ερχόταν ως βοήθεια του Μάτζαρη να σταματήσει τον Εντέρ Αρσλάν. Είναι, ξέρεις Βαγγέλη, δύσκολος ο ρόλος του, γιατί ναι μεν έχει πιο γρήγορα πόδια ο Χάινς, αλλά ούτε το ύψος έχει για να μπορεί, αν δεν έχει πάρει φόρα, να πηδήξει ψηλά για να κόψει στον αέρα, και παράλληλα έχει τον πιο ψηλό αντίπαλο που με μια καλή πάσα είναι σίγουρο καλάθι, έτσι. Ντόρση και Παπαδόπουλος στην πια. 32-28 έγινε το σκορ. Ο Σλούκας που πιέζεται, αλλά χωρίς φάουλ από τον Τζόσο Ασίπ. Τώρα θα γίνει. Εδώ ο Σλούκας. Δεν μέτρησαν το καλάθι. Για να δούμε. Βλέπουμε τον Τζόσο Ασίπ. Οι διαιτές δεν έχουν μετρήσει το καλάθι. Προφανώς γιατί θεώρησαν ότι στο ξεκίνημα... Όχι, αν το έδωσε στο ΣΥΠ Βαγγέλη, γι' αυτό δεν το μέτρησε. Δεν ξέρω σε ποιον δόθηκε το φάουλ. Αν το δώσαν στο ΣΥΠ, δεν τον μέτρησαν. Αν το έδωσαν στον Αρσλάν, ΣΥΠ το έδωσαν το φάουλ. Γι' αυτό δεν το μέτρησαν. Γιατί δόθηκε νωρίς. Πριν ακόμα ξεκινήσει τα βήματα. Το φάουλ στον Τζόσουα Σιπ. 32-28. Στο μεταξύ υπάρχει time out. Πάμε σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε. Ο Ολυμπιακός ξέφυγε και με 11, ήταν για αρκετή ώρα στο συν 10 και περισσότερες φορές στο συν 7. Τώρα η Γαλατά που στα τελευταία λεπτά βρίσκει ρυθμό έχει μειώσει στους 4, 32-28. Δεν θα είναι εύκολο το μάτς για 40 λεπτά και στα 40 λεπτά, Γιώργο. Περιμέναμε ένα ντέρμπι, είναι το παιχνίδι της πρόκρισης και για τις δύο ομάδες στα play-off. Ο Ολυμπιακός μπορεί να ξεκίνησε ιδανικά. Όλα όμως τα μάτς γυρίζουν, έχουν εναλλαγές και στο ρυθμό και στο σκορ. Βαγγέλη, είναι όπως το λες, αλλά θεωρώ ότι οι αλλαγές τώρα που έχουν γίνει από τον πάγκο του Ολυμπιακού, αν θέλεις δεν του έχουν βγει στο σημείο εκείνο που θα μπορούσαν να κρατήσουν, αν θέλεις, και το ρυθμό του, έτσι, σε αυτό που ξεκίνησε ο Ολυμπιακός. Οι παίκτες του Ολυμπιακού, ειδικά έχουν να αντιμετωπίσουν μεγάλα κορμιά αυτή τη στιγμή. Υπάρχει ο Γκόρντον, ο οποίος έχει πάρει έτσι, ένα ρυθμό. Υπάρχει ο Ασλάν, ο οποίος έχει πάρει επίσης ένα ρυθμό. Ο Σίπ ακόμα δεν έχει μπει στο παιχνίδι. Αλλά δημιουργούν με αυτό το pick and roll και με βέβαια τις καλύτερες αποστάσεις που κρατάνε πια οι Τούρκοι παίχτες, δημιουργούν προβλήματα στον Ολυμπιακό. Παράλληλα, τα τελειώματα των παιχτών του Ολυμπιακού δεν είναι και τα καλύτερα στην άμυνα αυτής της ζώνης, αλλά και με το ύψος που έχουν να αντιμετωπίσουν. Ο Σλούκας πάντως από την ώρα που ήρθε στο παρκέ από τον πάγκο δίνει μεγάλη βοήθεια όχι μόνο στην άμυνα αλλά και στην επίθεση. Τώρα διαμόρφωσε το 34-28 και ακούμε τις οδηγίες του Οκτάι Μαχμούτη. Βαγγέλης Μυρνιέ. Το που θέλει ο Τούρκος προπονητής είναι να προσέχουν τα φάουλ, γιατί βλέπει ότι ο Ολυμπιακός πηγαίνει εκεί επειδή έχει τον πόνους, ενώ ζήτησε το ίδιο και από τους παίχτες του. Έκλεισε η άμυνα του Ολυμπιακού. Στο μεταξύ διάβασε πολύ καλά το mismatch η Γαλατά και έστειλε τον Τζαμόν Γκόρντον χαμηλά για να παίξει με αντίπαλο το Μάτζαρι. Εδώ, κοιτάξτε. Εντάξει, ήταν φάουλ. Κατέβασε λίγο το χέρι του Μάτζαρι. Δύο βολές τώρα για την Γαλατά. Έξω η πρώτη, Κώστας Κουλάς. Ο Νοντούς Ανίβκοβιτς θέλει αυτό που φοβάται ο Οκτάι Μαχμούτη. Ο Ολυμπιακός θέλει να πάρει φάουλ, θέλει να οδηγήσει τους παίκτες της Γαλατά να κάνουν φάουλ, να πάρει βολές. Και ο Νοντούς Ανίβκοβιτς ζητάει από τους παίκτες την υπομονή σε όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού. Να πούμε, Βαγγέλη, ότι Μάλαγα Μπιλμπάο 22-24 και Σιένα Ρεάλ 48-43. Σε λίγο θα τελειώσει και εκεί το πρώτο ημίχρονο. Σλούκας αστόχησε από τα 6 μέτρα. 34-28. Αρσλάν αλλάζει με τον Άντριτς. Ο Κροάτης γυρίζει και θα νικήσει τον Χάινς που λέει στο διαιτητή ότι έκανε βήματα ο αντιπαλός του. 34-30 και εδώ Οκτάι Μαχμούτη. Ζητάει τη ζώνη. Ζητάει ξανά άμυνα ζώνης. Κέσελ. Αυτός δεν έχει φανεί για τον Ολυμπιακό. Μάτζαρη κοιτάει το ρολόι. Πασάρι στο Σλούκα. Αυτός για τον Χάινς από την γραμμή των ελευθέρων βολών. Ο Αμερικανός ευστοχή με ένα βηματάκι προς τα πίσω για το 36-30. Αρσλάν. Σούμπερτ για τον Αρσλάν.
Σιπ από τη γωνία για 3, 36-33, 2,5 λεπτά πριν από το ημίχρονο. Εδώ ο Τζόσουα Σιπ. Σλούκας για τον Μάτζαρη. Ανεβαίνει ψηλά ο Χάινς και δίνει το screen. Σλούκας. Πάλι καθυστέρησε ο Ολυμπιακός να κυκλοφορήσει την μπάλα. Σλούκας. Δεν υπάρχει ο δεύτερος ψηλός ώστε να ακολουθήσει μέσα στη ρακέτα την ώρα που ο ένας στο high post δίνει το pick and roll. Εδώ ακολουθεί όμως ο Χάινς τον Λούξα Άντριτς και τον σταματάει καθαρά στον αέρα. Εδώ. Είναι αυτό που είπαμε προηγουμένως, ότι αν έχει φόρα ο Χάινς μπορεί να κόψει ψηλά, έχει το άλμα. Ο Άντιτς στον πάγκο το ίδιο και ο Κέσελ που δεν φάνηκε καθόλου και ο Ντούσαν Ιβκοβιτς στα τελευταία 2 λεπτά του πρώτου ημιχρόνου ξαναρίχνει στον αγώνα το Σπανούλη και τον Μπρίντεζι. Άντιτς πήρε καλά την μπάλα από την πάσα του Τζαμόν Γκόρντον. Δεν σκοράρε, αλλά έχει κερδίσει φάουλ και θα εκτελέσει βολές. Ευκαιρία για τη Γαλατά εδώ να πλησιάσει κι άλλο. Εδώ το φάουλ από το Μάτζαρη και είναι το τρίτο προσωπικό του. Άστοχος στην πρώτη βολή ο Λούξα Άντριτς. Μένει το 36-33. Οι Τούρκοι είναι αρκετά άστοχοι πάντως από τις βολές και αυτό αν θέλεις είναι, πώς να το πούμε, είναι δώρο για τον Ολυμπιακό. Ναι, το δώρο του Ολυμπιακού, γιατί τώρα θα αρχίσουν να στοχεύουν ο Τούρκος προπονητής τους ψηλούς τους παίχτες. Έτσι ο Ολυμπιακός είναι κοντός αυτή τη στιγμή. Συνεχίζεται η άμυνα ζώνης της Γαλατά. Δεν την τιμωρεί με το τρίποντο ο Μάτζαρης. Υπάρχει όμως το μακρινό rebound του Ολυμπιακού και η νέα επίθεση με το Σπανούλη να οργανώνει. Για να δούμε αν θα σπάσει αυτή την άμυνα ζώνης ο Ολυμπιακός. Σπανούλης, Χάινς χαμηλά. Γυρίζει ωραία και σκοράρει μπροστά στον Μπόρις Σάβοβιτς. Η αντίδραση του Μαχμούτη δεν του άρεσε καθόλου αυτό που είδε. 38-33. Αρσλάν. Περιμένει το screen του Άντριτς, θα πάει πίσω από τον Κροάτη. Αρσλάν με το Χάινς μετά την αλλαγή από τους παίκτες του Ολυμπιακού. Κλέβει ο Χάινς, δεν ολοκληρώνει την άμυνα ο Σλούκας. Θα επαναφέρει για επίθεση 3 δευτερολέπτων η Γαλατά. Στο μεταξύ, στον αγώνα για τον Ολυμπιακό μπαίνει ο Πελεκάνος. Στον πάγκο θα καθίσει με 3 φάουλ ο Μάτζαρης που έκανε καλή δουλειά μέχρι τώρα. Εδώ ο Μιχάλης Πελεκάνος. Και η επαναφορά για την Γαλατά από την τελική γραμμή. Επαναφορά για επίθεση 3 δευτερολέπτων. Για να δούμε αν θα βάλουν την μπάλα στο ζωγραφιστό. Όχι, στο Λάκοβιτς πηγαίνει η μπάλα, το σταματάει ο Σπανούλης. Ευνηδιασμός του Ολυμπιακού. Σπανούλης δεν θα δώσει πάσα, τελειώνει μόνο αυτή τη φάση. 40-33. Εδώ ο αρχηγός του Ολυμπιακού σταμάτησε στη γωνία το Λάκοβιτς και έβγαλε τον ευνηδιασμό για το 40-33. Τζόσουα Σιπ, Τζαμόν Γκόρντον με το Σπανούλη. Γκόρντον ίσως να έκανε και βήματα. Λάκοβιτς περιμένει το screen του Άντριτς. Γκόρντον από την baseline με το Σπανούλη να του κάνει το φάουλ τώρα. Είναι δυνατή η περιφερειακή άμυνα του Ολυμπιακού και με τον Σπανούλη. Τώρα θα γίνει και με τον Πελεκάνο ακόμα πιο δυνατή. Ο Ολυμπιακός που κρατάει ένα καλό προβάδισμα. 40-33, ναι Γιώργο. Έλεγες... Και όπως βλέπεις Βαγγέλη, κρατάνε καλές αποστάσεις και θα παιχτεί το pick and roll, θα παιχτεί το παιχνίδι στο pick and roll. Ανοιχτά οι παίχτες της τουρκικής ομάδας, αλλά βλέπεις ότι προσπαθούν να φτάσουν στη ρακέτα και να καταλευθούν τον ψηλό παίχτη μετά τη βοήθεια. Θα πάμε σε διαφημίσεις. Το replay που μας έδωσε ο Σταμάτης Μαρμαράς και συνάδελφοι από το ΒΑΝ εξωτερικών μεταδόσεων. Είδαμε ότι έγιναν βήματα πριν από το φάουλ του Σπανούλη πάνω στον Τζαμόν Γκόρντον. 40-33 μένουμε στους σταδionείς και φιλίας. Η στατιστική απεικόνιση του αγώνα μέχρι στιγμής. Είναι ακόμα πιο ισορροπημένα τα πράγματα από τις δύο ομάδες. Έχει μειώσει το ποσοστό του Ολυμπιακού στα δίποτα. Είναι καλό βέβαια, αλλά είναι χειρότερα από πριν, ας πούμε, από το πρώτο δεκάλεπτο. Νομίζω ότι από τη στιγμή που μπήκε ο Βασίλης μέσα έκανε πιο εύκολη τη δουλειά επιθετικά για τον Ολυμπιακό. Γιατί αυτή η φάση, παραδείγματος χάρη, αυτό που βλέπουμε τώρα το τελείωμα μετά την πάσα του Σπανούλη, είναι όλο το παιχνίδι.
Τραβάω τους παίκτες απάνω, χρειάζομαι όμως κάποιον να του αφήσω την μπάλα μέσα στη ρακέτα. Και σίγουρα οι υπόλοιποι ανοιχτά, ώστε να έχω και 2 σουτ, έτσι. Είδαμε κάποια από τα πιο όμορφα στιγμιότυπα και συνεχίζουμε να βλέπουμε από τα πιο όμορφα στιγμιότυπα στη δεύτερη περίοδο. Εδώ, πολύ ψηλά, έχοντας ακολουθήσει σωστά τα βήματα των Άντριτς, ο Χάινς σταματάει τον αντίπαλό του. Αυτό αν μπορούσαμε να το ξαναδούμε, αυτό ήταν κάτω από τα πόδια, πάσε. Αν πρόσεξα καλά ή όχι. Το προηγούμενο καλάθι του Χάινς. Ναι. Καλό διάβασμα του Βασίλη ήταν αυτό. Εδώ το τελείωμα από τον αρχηγό του Ολυμπιακού. Βολές για τη Γαλατά. Ο Χάινς έχει βοηθήσει πάρα πολύ τον Ολυμπιακό. Έχει 9 από τους 16 πόντους των Ερυθρολεύκων σε αυτή την περίοδο. 40-34 για τις οδηγίες των προπονητών. Πάμε στους δύο πάγκους. Στον πάγκο του Ολυμπιακού, Κώστας Κουλάς. Ο Ντούσαν Ιβκοβιτς θέλει απλό παιχνίδι, ο Σπανούλης στην μπάλα και από εκεί και πέρα θα επιλέξει είτε το drive είτε την πάσα έξω και ζητάει 3 παίχτες να πάνε για το rebound. Βαγγέλης Μυρνιέ. Πίεση θέλει ο Τούρκος προπονητής και ζήτησε και αυτός από τους παίχτες του το rebound. Και λογικά χωρίς φάουλ, γιατί και οι δύο ομάδες έχουν συμπληρώσει τα 5 ομαδικά. Περνάει γρήγορα το κέντρο Ολυμπιακός, έχει όλο το χρόνο δικό του. Άμυνα ζώνη στη συνέχεια. 40-35. Ο Σπανούλης βλέπει το ρολόι. Σπανούλης ξεκινάει τώρα την επίθεση πίσω από το σκριν του Χάινς. Δοκιμάζει για 3, είναι εύστοχος. Ο Κίλμπιλ για το 43-35. Το καλύτερο φινάλε για τον Ολυμπιακό, με το τρίποντο του αρχηγού του, με το τρίποντο του Βασίλη Σπανούλη στο τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Καλό μπάσκετ από τον Ολυμπιακό, αν εξαιρέσουμε 1-2 δίλεπτα ολιγοριών, κυρίως στην επίθεση, γιατί από εκεί ξεκίνησαν τα προβλήματα, Γιώργο Σιγάλα, όταν άλλαξε τη μορφή άμυνας ζώνης ο Κτάι Μαχούτη. Πάντως ο Ολυμπιακός που προηγήθηκε ακόμη και με 11 κρατάει ένα πολύτιμο, όχι ασφαλές, ένα πολύτιμο συν 8 στο ημίχρονο. Πρώτα απ' όλα ότι ο Βασίλης επανέφερε την τάξη που λέμε, αυτό το αρχικό καλό παιχνίδι του Ολυμπιακού, και ό,τι προβλήματα δημιουργήθηκαν στον Ολυμπιακό τελικά φάνηκαν, γιατί οι αλλαγές του δεν προσαρμόστηκαν πολύ πιο γρήγορα από ό,τι παραδείγματος ούτε ο Χάινς ούτε. Ακριβώς. Μετά όμως ο Χάινς έγινε ο πρώτος σκόρερ, αν δεν κάνω λάθος, στο δεύτερο δεκάλεπτο για τον Ολυμπιακό. Σωστά. Δεν έγινε γρήγορα η προσαρμογή τους. Έγιναν 3 αλλαγές, αν θυμάσαι, από τον Ντούσαν Ιβκοβιτς μαζεμένες. Εκεί δημιουργήθηκε πρόβλημα. Παρ' όλα αυτά όμως τώρα ο Ολυμπιακός επανέφερε την τάξη. Παίζει σωστά, παίζει απλά όπως είπε και ο coach. Νομίζω ότι το παιχνίδι θα το αναλάβει ο Σπανούλης. Από εκεί θα ξεκινήσουν όλες οι επιλογές. Το νερό έχει μπει στα βλάκια, αλλά όλα θα κρυθούν σε αυτό το επίπεδο. Όλα κρίνονται στο δεύτερο ημίχρονο και πιθανότατα στα τελευταία λεπτά. Είναι μάτσι υπομονής. Δεν πρέπει με τίποτα να αφήσουν τους Τούρκους να πάρουν ρυθμό μέσα από ένα τρελό παιχνίδι. Είναι ό,τι πιο επικίνδυνο θα μπορούσε να δημιουργηθεί. Το είδαμε κάποιες στιγμές να γίνεται. Αρκετές βέβαια προσπαθήσαν να σημαδέψουν μέσα τη ρακέτα. Όχι τρίποντα. Αυτό θέλει προσοχή. Ολυμπιακός Γαλατά 43-35, φίλες και φίλοι. Είναι η απευθείας μετάδοση της ΕΤΕΝ από το στάδιο Ειρήνης και Φιλίας. Ο Βασίλης Πανούλης, είδαμε και σήμερα πώς αλλάζει επίπεδο στον Ολυμπιακό. Ο Ολυμπιακός που έχει ένα συν 8 και πρέπει να το κρατήσει για να πάει στα προημιτελικά. Σε περίπου 10 λεπτά θα είμαστε και πάλι μαζί από το ΣΕΦ. Από χθες γνωρίζουμε ότι μετά τη μεγάλη νίκη του με 68-63 μέσα στο Καζόν, ο Παναθηναϊκός πέρασε ως πρώτος στα προημιτελικά και θα αντιμετωπίσει με πλεονέκτημα έδρας τη Μακάμπι του Ντέιβιντ Μπλάταλα και τον Σοφοκλή Σκοτσιανίδη Θοδωρή Παπαλουκά. Η Μπαρτσελώνα επίσης με πλεονέκτημα έδρας θα παίξει κόντρα στην Ούνιξ και περιμένουμε να μάθουμε τι θα γίνει και στον όμιλο με τον οποίο διασταυρώνεται ο Ολυμπιακός, για να ξέρουμε τι θα γίνει στην συνέχεια. 20 Μαρτίου με 5 Απριλίου τα παιχνίδια για τα play-off. Ο Κώστας Κουλάς θα μας πει τα σκορ στα άλλα 2 παιχνίδια. Κώστα. Στα υπόλοιπα 2 παιχνίδια στο ημίχρονο, Μάλαγα Μπιλμπάο 22-24 και Σιένα Ρεάλ Μαδρίτης 53-52. Πολύ ψηλό σκορ μέχρι στιγμής στην Τοσκάνη. Έτσι όπως είναι τώρα τα ζευγάρια, με βάση και το σκορ που έχουμε εμείς στο ημίχρονο, τα ζευγάρια είναι Σιένα Ολυμπιακός και CSKA Μπιλμπάο, αλλά θα περιμένουμε ακόμη 20 αγωνιστικά λεπτά για να μάθουμε καταρχάς τι θα γίνει εδώ. Το παιχνίδι του Ολυμπιακού με τη Γαλατά θέλει νίκη με 2 πόντους, τουλάχιστον με 2 πόντους διαφορά ο Ολυμπιακός για να πάει στους 8, όπου λογικά, αλλά υπάρχει λογική στο μπάσκετ.
όπου λογικά λοιπόν θα αντιμετωπίσει τη Σιένα με μειονέκτημα έδρας. Πέρυσι θυμόμαστε τι έγινε σε εκείνη τη δραματική σειρά τελικών με πλεονέκτημα του Ολυμπιακού και με τελική πρόκριση τη Σιένα. Βασίλης Σπανούλης και Τζάμον Γκόρντον τα λένε. Από πέρυσι γνωστοί. Φιλαράκια και οι μεγάλοι πρωταγωνιστές του αγώνα. Θα είχε πολύ μεγάλο ενδιαφέρον επίσης να είχαμε και ένα μικρόφωνο εκεί κάπου κοντά και να ακούγαμε τι ακριβώς συζητούν. Πάντως το παιχνίδι δεν θα ξεκινήσει κανονικά, μια μικρή καθυστέρηση παρατηρείται. Γιατί, Κώστα Σκουλά? Είναι θέμα του ανθρώπου της Ευρωλίγκας να δώσει το OK στους διαιτητές. Είναι προφανές, γιατί είναι το παιχνίδι της εβδομάδας, γιατί υπάρχουν διαφημιστικά μηνύματα και στις τηλεοράσεις των υπολείπων χωρών που παίρνουν αυτόν τον αγώνα και προφανώς τώρα είμαστε έτοιμοι, αφού είπαμε ότι το παιχνίδι μεταδίδεται σε ακόμη 48 χώρες, μαζί με την Ελλάδα σε 49 χώρες, αυτό το παιχνίδι του Ολυμπιακού με την Γαλατά. Όπως μας ενημέρωσαν νωρίτερα οι άνθρωποι της Ευρωλίγκας, ο Ολυμπιακός που ξεκινάει με τον ίδιο τρόπο που άρχισε τον αγώνα, με εύστοχο μακρινό σουτ με τον Πρίντεζη αυτή τη φορά για το 46-35 και ισοφαρίζει Γιώργο Σιγάλα την μέγιστη υπέρ του διαφορά, το συν 11 που είχε στο 22-11. Νομίζω ότι θα παίξει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο τώρα το πώς θα μοιραστεί η μπάλα, γιατί από την πρώτη φάση είδαμε ότι η βοήθεια στο pick and roll που χρησιμοποιεί ο Βασίλης Σπανούλης, ίσως και οι υπόλοιποι παίχτες, βγαίνει δυναμικά απάνω στον παίχτη, άρα εκεί θα θέλει καλό διάβασμα. Μάλλον δεν θέλουν να αφήσουν τον Βασίλη Σπανούλη να κάνει παιχνίδι. Δύο καλές άμυνες από τον Ντόρση, εδώ ο Παπα-Νικολάου και ο Οκτάι Μαχμούτη, προβληματισμένο σίγουρα. Οι ζώνες του σε ένα μεγάλο διάστημα του πρώτου ημιχρόνου απέδωσαν, αλλά ο Ολυμπιακός βρήκε τον τρόπο να κρατήσει ένα πολύτιμο προβάδισμα. Airball από τον Τζάμον Γκόρντον σώζει την κατοχή. Ο Ντόρση και δίνει στο Σπανούλη που τώρα θα πατήσει φρένο, θα περιμένει και τους υπόλοιπους και θα πάει σε οργανωμένη επίθεση. Σπανούλης περνάει την μπάλα για τον Ντόρση, αυτό σε πλεονεκτική θέση, έκανε 2 παραπάνω τρίπλες και θα πασάρει τελικά για κανέναν. Δεν πρόλαβε ούτε με την υπερπροσπάθεια ο Παπα-Νικολάου να σώσει την κατοχή. Εδώ ο Ντόρση. Νομίζω ο Βαγγέλη θέλει στον πρώτο χρόνο να πάει προς το καλάθι. Σωστό. Και έχει και το άλμα και τη δύναμη. Με ένα καλό hook θα μπορούσε να έχει κάποιο καλό αποτέλεσμα. 46-35. Γκόρντον και πάλι η πάσα του στην αδύνατη πλευρά. Τζόσουα Σιπ σε σου 3 πόντων. 46-38. Ο Κώστας ο Λιγόρης εδώ πέρα, γιατί είναι μακρινή η πάσα που δέχτηκε ο Σιπ και θα μπορούσε να κάνει κάτι καλύτερο αμυντικά. Έισιλο δημιουργεί και εκτελεί μόνος του. Κερδίζει τον προσωπικό του αντίπαλο και ανεβάζει τη διαφορά ξανά σε διψήφιο αριθμό πόντων. 48-38 τώρα. Αρσλάν. Η πάσα του στην περιφέρεια. Το σουτ είναι 3 πόντων από τον νεοεισερχόμενο στον αγώνα Οζέρ. Τα τρίποντα 5 στα 10 πλέον και για τις δύο ομάδες. Σπανούλης ανάμεσα από 2. Σπανούλης στη διείσδυση, πατάει κερά και τελειώνει ιδανικά τη φάση. 50-41 από τον αρχηγό του Ολυμπιακού. Ο Βασίλης με την ικανότητά του πέρασε ανάμεσα από τους δύο παίχτες όταν βγήκαν πάλι δυναμικά για να του κόψουν την πορεία του προς το καλάθι. Αυτό έχει τώρα πια να κάνει με την ικανότητα του Βασίλη. Το πώς θα αντιμετωπίσει αυτό το pick and roll που θέλει να χρησιμοποιήσει. Γρήγορη απάντηση από τον Γκόρντον και λάθος από τον Ολυμπιακό στην επαναφορά. Γκόρντον με το Σπανούλη κλείνεται. Κάνει λάθος, αλλά ο ίδιος ξανακερδίζει την κατοχή και εκτελεί από τα 4 μέτρα από την baseline. Άστοχος, έχει τραυματιστεί κιόλας. Το παιχνίδι συνεχίζεται. Λάθος πάσα του Σπανούλη. Τώρα θα διακόψουν τον αγώνα οι διαιτητές. Πονάει ο Τζάμον Γκόρντον. Μετά το άστοχο σουτ που επιχείρησε από την baseline, προσγειώθηκε ανώμαλα στο παρκέ. Λύνει τα κορδόνια. Δέχεται και τις πρώτες βοήθειες, έχει τραυματιστεί στο δεξί του πόδι.
Δείχνει να πονάει. Δεν ξέρουμε πόσο σοβαρό είναι. 7 και 34 πριν από το τέλος τρίτης περίοδου. Ο καλύτερος μέχρι στιγμής παίκτης για τη Γαλατά. Έχασε 2 σουτ. Ευστόχησε σε ένα μακρινό lay-up νωρίτερα στο ξεκίνημα της τρίτης περίοδου και τώρα τραυματίζεται και αποχωρεί. Κοιτάξτε. Πέφτει πάνω στο πόδι. Γύρισε, πέφτει πάνω στο πόδι του Παπα-Νικολάου. Σε τέτοιες περιπτώσεις, Βαγγέλη, η κλασική περίπτωση για να τραυματιστείς, να γυρίσει ο Γαστράγαλος. Και υπάρχουν δύο κλήσεις. Η μία είναι πιο εύκολη, αν θέλεις, δηλαδή δεν υπάρχει μεγάλος τραυματισμός, αλλά όταν είναι σε κάθετη κατάσταση στο πόδι, όπως μάλλον το είδα, είναι επώδυνο. Πήγε στον πάγκο, θα δούμε αν θα ξαναπαίξει. 50-43. Λάκοβιτς με το Σπανούλι. Λάκοβιτς από το πλάι για 3, είναι άστοχος. Το rebound από τον Ντόρση. Πρώτη πάσα για το Σπανούλι. Επέστρεψαν γρήγορα οι παίκτες της Γαλατά. Σπανούλης πάει από την εσωτερική. Κλείνεται η πάσα στην αδύνατη πλευρά Παπα-Νικολάου. Σπανούλης. Υψώνει για τον Ντόρση που θα καρφώσει. Άλλη μια φοβερή φάση από Σπανούλη και Ντόρση. Με το Σπανούλη να διαβάζει καλά την άμυνα, να βλέπει ότι ο Άντριτς είχε βγει 1 μέτρο πιο ψηλά και να πετάει την μπάλα εκεί που πρέπει για να την πιάσει και να καρφώσει ο Ντόρση για το 52-43. Αρσλάν, άστοχο σούτ από την κοφή της ρακέτας. Παπα-Νικολάου στο rebound και το κατέβασμα της μπάλας. Δίνει στον Έισιλο. Αυτός γυρίζει πανέμορφα και τελειώνει με το lay-up. Νάτος εδώ. Λο ο τέταρτος, όπως γράφει και η φανέλα του, σε ένα καταπληκτικό τελείωμα σε αυτόν τον ερυθρόλευκο ευνηδιασμό. Θα τη δούμε τη φάση όταν θα γυρίσουμε από τις διαφημίσεις, γιατί υπάρχει time out. «6 και 28 ακόμα για την τρίτη περίοδο». Ο Ολυμπιακός σημαδεύει ξανά την μέγιστη υπέρ του διαφορά απόψε. Ξανά στο συν 11, 54-43, με μια εντυπωσιακή φάση από τον Σπανούλη και τον Ντόρση, αλλά και στη συνέχεια μια καταπληκτική ενέργεια από τον Έισιλο στον ευνηδιασμό του Ολυμπιακού. Είδαμε από 3 διαφορετικά replay την άλλη πάσα του Σπανούλη και το κάρφωμα του Ντόρση. Νομίζω, Βαγγέλη, ότι και μόνο με αυτό το παιχνίδι θα μπορούσε ο Ολυμπιακός να τελειώσει. Δηλαδή και μόνο με αυτό το σύστημα, αν θέλεις, το high, το pick and roll στην κορυφή, να τραβήξει ο Σπανούλης τον ψηλό, γιατί όπως είδαμε ο ψηλός θέλει να βοηθήσει πιο δυναμικά ακόμα γι' αυτό στην άμυνα. Είχε μείνει σε αυτή τη φάση ο Άντρης ψηλά. Ακριβώς. Και μόνο με αυτό το παιχνίδι θα μπορέσει να λύσει το παιχνίδι σήμερα, να τελειώσει το αποτέλεσμα. Ανεβασμένος εκτός από τον Ντόρση και ο Έισιλο πολύ στο σημερινό μάτς και παίρνει ενέργειες. Όπως είδαμε και νωρίτερα με το καταπληκτικό τελείωμα στον ευθυδιασμό, χρειάζεται τέτοιες φάσεις. 54-43 τώρα παίζει άμυνα πάνω στον Αρσλάν που θα περάσει με το μακρινό lay-up, θα σκοράρει. 54-45 οδηγίες προπονητών από τον πάγκο της τουρκικής ομάδας. Ξεκινάμε. Βαγγέλης Μυρνιέ. Ο Τούρκος προπονητής ζήτησε από τους παίκτες του να σταματάνε τον ευνηδιασμό του Ολυμπιακού, ενώ στην προηγούμενη φάση ζητούσε να γίνει φάουλ πριν πάει ο Ολυμπιακός για καλάθι. Από εκεί και πέρα μιλήσαμε με τον γιατρό της Γαλατά. Ο Γκόρντον θα του δοθούν κάποιες πρώτες βοήθειες και θα είναι έτοιμος να συνεχίσει. Αρσλάν κλέβει τώρα ο Λο. Θα κερδίσει και το φάουλ. Ο Λό έχει πάρει καλές οδηγίες από τον πάγκο του Ολυμπιακού ότι το αριστερό χέρι του Αζλάν είναι το δυνατό στο να μπορέσει να δημιουργήσει καταστάσεις. Και 2 φορές έχει κλείσει πάρα πολύ καλά, έχει παίξει πάρα πολύ καλή άμυνα και κατά συνέπεια τώρα κέρδισε και την μπάλα, έκλειψε και την μπάλα. Εδώ η ενέργειά του νωρίτερα με την reverse τρίπλα και το τελείωμα. Έχει το ένα εναντίον ενός ο Λό, αλλά λίγο στο σούτ μου μας τα χαλάει για να μπορέσει να ανοίξει λίγο παραπάνω την άμυνα. Εδώ παίζει pick and roll με τον Ντόρση. Θα εκτελέσει με το αριστερό από τα 4 μέτρα, δεν θα ευστοχίσει. Μακριά μαζεύει το rebound ο Λάκοβιτς, επιστρέφει την μπάλα στον Οζέρ και αυτός αφήνει για τον Αρσλάν. 54-45. Τζόσουα Σίπ με τον Παπα-Νικολάου. Λάκοβιτς με τον Σπανούλη. Δίνει screen ο Άντριτς. Λάκοβιτς με τον Ντόρση να τον σταματάει καθαρά, αλλά
Υπάρχει φάουλ, λένε οι διαιτητές. Προφανώς με το σώμα, γιατί ψηλά δεν έγινε τίποτα. Ο Ιταλός, ο δεύτερος διαιτητής αναμέτρησης, δίνει το φάουλ, ο Γκουερίνο Τσέρεμπουκ. Εδώ ο Ντόρση. Ξαναβλέπουμε τη φάση. Με το χέρι μάλλον, έχει το σώμα από την προηγούμενη φάση. Πήγε και με το αριστερό να κόψει, άρα η επαφή θα ήταν καλή, πιο άμεση. Ο Λάκοβιτς από τη γραμμή μειώνει 54-46 και τώρα 54-47. Λο. Αυτή την άμυνα ζώνης είναι μια άλλη μορφή άμυνα ζώνης. Έχουμε δει πολλές παραλλαγές άμυνα ζώνης σήμερα. Κάπου την έχω ξαναδεί με τους δύο περιφερειακούς να πηγαίνουν πολύ κοντά στη γραμμή του κέντρου για να πιέζουν την μπάλα. Σπάει όμως τη ζώνη ο Ολυμπιακός με το ρήγμα που δημιούργησε, που προκάλεσε ο Έσυλο και με την πάσα που έδωσε στην baseline στον Ντόρση που περίμενε σωστά. Κερδισμένο φάουλ για τον Αμερικανό. Και αν ο Ντόρση ήταν μέσα στη ρακέτα, δηλαδή στη γραμμή της ρακέτας και όχι έξω από αυτή, θα ήταν κάρφωμα σίγουρα. Εξαντλεί τις δυνατότητες του ο εικοσμιζόμενος Οκτάι Μαχμούτη με αυτές τις παραλλαγές τη ζώνη στην άμυνα για να κρατάει μια επαφή με το σκορ. Δεν του βγαίνει σε κακό. Ο Ολυμπιακός έχει ανεβάσει 3-4 φορές τη διαφορά στο συν 11, αλλά μέχρι εκεί η Γαλατά επιστρέφει και τώρα επιστρέφει στους 4 πόντους. 54-50, ενώ όπως μας λέει ο Βαγγέλης Μινιός τελικά δεν θα ξαναμπεί στον αγώνα ο Τζαμόν Γκόρντον. Και αναγκαστικά να λαμβάνει δράση ο Λάκοβιτς, έτσι. Προσπαθούν να μην αφήσουν τον Σπανούλη να πάει από τα αριστερά. Ο Ντόρση έκανε το λάθος, έκλεψε ο Λάκοβιτς που όμως δεν θα τελειώσει σωστά τον ευνηδιασμό, γιατί τον ακολουθούσε ο Ντόρση. Μετά το λάθος του Αμερικανός πήρε το αίμα του πίσω, σταματώντας τον Σλοβαίνο. Όμως η Γαλατά έχει την κατοχή και συνεχίζει την επίθεσή της, έχει ακόμα 7 δευτερόλεπτα. Άντριτ το σταματάει ο Ντόρση. Για το λάθος που έκανε στην επίθεση ο Αμερικανός κατά κάποιο τρόπο προσπαθεί και καταφέρνει να εξηλαιωθεί με αυτές τις δύο τάπες. Η πρώτη εδώ πάνω στον Λάκοβιτς και νωρίτερα βλέπουμε το τρίποντο που χρεώθηκε στο Λάκοβιτς, ήταν δίποντο, αλλά είναι μια λεπτομέρεια που διέφυγε από τους διαιτητές. Διέλαθε της προσοχής των διαιτητών. 54-50 είναι το σκορ. 4 λεπτά ακόμα για την τρίτη περίοδο. Ασφαλώς και τίποτα δεν έχει κρυφθεί. Διαφημίσεις και ερχόμαστε. Είπαμε, αυτά τα μάτς αυτού του επίπεδου κρίνονται στο δεύτερο ημίχρονο και συνήθως τα τελευταία λεπτά. Υπομονή. Επιστροφή στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας, επιστροφή στη δράση. Ολυμπιακός Γαλατά 54-50, ένα μεγάλο ντέρμπι, ένα μεγάλο παιχνίδι για την πρόκριση στα προημιτελικά της Ευρωλίγκας. Το παιχνίδι διακόπτεται. Η Γαλατά έχει επαναφορά 4 δευτερολέπτων. Έχεις προλάβει να ακούσεις οδηγίες του Μαχμούτη, Βαγγέλης Μυρνιέ? Ο Λάκοβιτς θα προσπαθήσει να εκτελέσει την επίθεση. Παίρνει το σκριν ο Σλοβαίνος και την επαναφορά των Ασλάν. Δοκιμάζει για 3 πράγματι από την γωνία. 2 στα 2 τρίποντα από τον Λάκοβιτς και 54-53 στον πόντο το μάτς. Κώστας Κουλά. Ο Ντούσαν Ιβκοβιτς, αυτό που θέλει από τις παίκτες είναι μεγαλύτερη πίεση. Περιμένει τώρα τη ζώνη της Γαλατά και θέλει μεγαλύτερη πίεση στην περιφέρεια και κυρίως στο Λάκοβιτς που ξέρει ότι θα πάρει πρωτοβουλίες. Ενώ είναι χαρακτηριστική ατάκα του την που τραυματίστηκε ο Γκόρντον, ότι αυτή τώρα μπορεί να γίνει πολύ πιο επικίνδυνη χωρίς αυτόν. Σπανούλης στα στόχισε από τα 6,75. Ο Πρίντεζης είναι στο επιθετικό rebound. Εξαιρετική κίνηση, αδειάζει την άμυνα. Παραπλανά ουσιαστικά τον αντίπαλό του και σκοράρει για το 56-53. Γιώργος Σιγάλας στην επόμενη άμυνα ζώνης. Θέλω να μου εξηγήσεις τον τρόπο με τον οποίο στείνονται οι δύο παίκτες, οι μπροστινοί παίκτες της ζώνης και ποιος είναι ο σκοπός του Μαχμούτη για αυτή τη μορφή που επιλέγει στην άμυνα ζώνης. Κλέψιμο του Ολυμπιακού, ευνηδιασμός, Λο, το λέει
58-53. Βασικά, Βαγγέλη, ο Ολυμπιακός αυτή τη στιγμή έχει ψηλώσει και σαν ύψος και σαν παιχνίδι με την είσοδο του Παπαδόπουλου. Άρα θα προσπαθήσει, παρόλο που έχουν γίνει δύο γρήγορες φάσεις, θα προσπαθήσει να κουμπίσει την μπάλα στο low post. Από εκεί και πέρα θεωρώ ότι ο Λάκοβιτς σίγουρα μπορεί να γίνει επικίνδυνος, ίσως και πιο επικίνδυνος από τον Γκόρντον, ο οποίος είναι πιο συνεπής, πιο μυαλωμένος παίχτης, αλλά παράλληλα νομίζω θα υποπέσει και σε πολλά λάθη, παίρνοντας πολλές προσπάθειες. Έτσι κι αλλιώς αυτό μας έχει συνηθίσει τόσα χρόνια. Η Γαλατά θα συνεχίσει, όπως δείχνουν τα πράγματα, να σουτάρει πολλές φορές από την περιφέρεια. Το ίδιο έκανε και στην προηγούμενη επίθεσή της. Τώρα ο Αρσλάν σταμάτησε τον ευνηδιασμό του Ολυμπιακού. Ενώ υπάρχει πρόβλημα με τον ηλεκτρονικό πίνακα σήμερα. Ο Αρσλάν έκανε το φάουλ στο Σπανούλι και ταυτοχρόνως έσβησαν τα χρονόμετρα. Εδώ ο Σπανούλης με τον Έισιλο. 23 και 11 γράφει. Τώρα θα ξανανάψει ο ηλεκτρονικός πίνακας. 58-53 είναι το σκορ. «58-53, 2 και 46». Για το τέλος της τρίτης περίοδου. Θέλω, Βαγγέλη, να δω πώς θα αντιδράσει η άμυνα τώρα, η ζώνη που λέμε της Γαλατάσαράι με την είσοδο του Παπαδόπουλου, αλλά και πώς θα παίξει ο Παπαδόπουλος εναντίον της ζώνης, δηλαδή πώς θα τον χρησιμοποιήσει ο Ιβκοβιτς. Όπως βλέπεις για άλλη μια φορά, και όσοι προσπάθησε να μην αφήσει το Σπανούλι να πάει από το αριστερό του χέρι στην ουσία. Αλλά αυτό το χάιλο, το μικρό χάιλο, δημιούργησε πολύ καλή κατάσταση και καλάθι και φάουλ τελικά για τον Ολυμπιακό. Ο Πρίντετς θα πάει στην γραμμή για να εκτελέσει τις βολές. Όχι, δεν τελικά δεν πήγε το καλάθι. Ο Πρίντετς θα πάει στην γραμμή για να εκτελέσει τις βολές και η προσοχή που δίνει με αυτή τη μορφή άμυνα ζώνης ο Μακούτ είναι να κλείσει τα μπασίματα του Σπανούλη. Γι' αυτό βάζει πολύ κοντά τους δύο μπροστινούς παίκτες της ζώνης και ο Ολυμπιακός, διαβάζοντας αυτόν τον τρόπο άμυνας, πάσαρε την μπάλα στους φίλους. Ο Πρίντετς αξιοποίησε τον πόνους για το 60-53. Άντριτ σταματάει την τρίπλα, τον πιέζει ο Παπαδόπουλος. Γιλντιρίμ με τον Παπα-Νικολάου, πάσα έξω για τον Οζέρ. Λάκοβιτς. Ο Παπαδόπουλος μένει πάνω του μετά την αλλαγή στο pick and roll και εκεί είναι πρόβλημα για τον Ολυμπιακό όταν ο Παπαδόπουλος είναι στην πεντάδα. Τον έριξε στον αγώνα του Σανίβκοβιτς για να αποκτήσει καλύτερο παιχνίδι στο χαμηλό πόστο, αλλά σε τέτοιες φάσεις έχει μειονέκτημα. Παρόλο, Βαγγέλη, που και ο Παπαδόπουλος ξέρει πολύ καλά ότι όταν ο Λάκοβιτς πηγαίνει προς τα δεξιά είναι πολύ επικίνδυνος να πατήσει και να σουτάρει. Είναι αριστερός, το ξέρουμε. Έπαιξε καλή άμυνα. Απλά είναι αυτό το φάουλ. Λάκοβιτς σε άστοχο σουτ τριών πόντων, μακρινό rebound του Σλούκα, αμέσως ευθυνδιασμός του Ολυμπιακού, κερδισμένο φάουλ του Έισιλο, σκληρό. Το φάουλ πάνω στον Έισιλο που δεν έχει χτυπήσει, δεν έχει τραυματιστεί. Σηκώνεται αμέσως ο Αμερικανός. Πάντως, Βαγγέλη, όσο ο Μαχμούτη αφήνει το Λάκοβιτς να είναι και οργανωτής και εκτελεστής, η Γαλατάσαράι θα έχει πρόβλημα. Ξανά η φάση. Μετά το μακρινό rebound του Σλούκα, πολύ εύκολα εκδηλώθηκε ο ερυθρόλευκος ευθυνδιασμός. Έπιασε την μπάλα στην γραμμή των τριών πόντων και με μια πάσα έβγαλε τέτα-τέτ με το καλάθι τον Έισιλο. 60-53. Ολό. Με αυτοπεποίθηση σήμερα, με καλή ψυχολογία. Το μπάσκετ είπαμε, πάνω απ' όλα είναι άθλημα ψυχολογίας. Βοηθάει στην επίθεση τον Ολυμπιακό. Πιστεύω ότι ξεκίνησε η καλή του εμφάνιση από τις αμυντικές υποχρεώσεις που το ανέλαβε. Αλλά από εκεί και πέρα όμως μπήκε στο δικό του το παιχνίδι χωρίς να πάρει σουτ από μακριά, που δεν είναι και το καλό του το παιχνίδι αυτό. Και γι' αυτό με το drive, το ένας εναντίον που λέμε, έχει πολύ καλά τελειώματα, το ξέρουμε αυτό. Και τώρα βέβαια βοηθάει πάρα πολύ την ομάδα, γιατί και πρέπει να το κάνει αυτό, γιατί όπως βλέπουμε μάλλον έχουν κλείσει το Σπανούλι. Ο Σπανούλης κάθισε στον πάγκο. Ο Σλούκας, αν δεν κάνω λάθος, πέρασε. Και με τους πόντους του κρατάει τη διαφορά σε μια καλή απόσταση, όχι ακόμα ασφαλείας, απέναντι στην Γαλατά.
Ο Ολυμπιακός από το 54-53 απάντησε γρήγορα με ένα σερί 8-0 σε κρίσιμο σημείο, στο τέλος δηλαδή της τρίτης περίοδου. Ο Λάκοβιτς, όπως έλεγες νωρίτερα Γιώργο, θα πάρει τα σουτ, αλλά δεν είναι βέβαιο ότι θα είναι αποτελεσματικός. Έβαλε 2 τρίποτα, δεν θα τα βάλει όλα. Νομίζω, Βαγγέλη, ότι δεν ξέρω αν το έχει κατά νου ο κύριος Μαχμούτη, αλλά όσο τον αφήνει να είναι και οργανωτής, θα βλέπουμε την διαφορά να μεγαλώνει. Να αυξάνεται υπέρ του Ολυμπιακού, λες. Ακριβώς. Θα θολώσει το μυαλό του κι άλλο. Δηλαδή. Όχι, είναι τεράστια η ευθύνη. Ξέρεις πια πώς να παίξεις τον Λάκοβιτς. Ξέρεις ότι του αρέσει περισσότερο από δεξιά πάτημα και σουτ. Το γνωρίζουν ο πάγκος του Ολυμπιακού. Έχει δουλέψει πάνω σε αυτό. Ο κύριος Ιβκοβιτς προηγουμένως άκουσε από τον Κώστα ότι είπε ότι τώρα που βγήκε ο Γκόρντον μπορεί να γίνουν πιο επικίνδυνοι. Έχει μεγάλη σημασία αυτό που είπε και το περισσότερο εννοούσε τον Λάκοβιτς. Ο Έισιλο συνεχίζει. Έχει φτάσει τους 10 πόντους. 64-53. Και έβαλε τον Αρσλάν, αν δεν κάνω λάθος ή όχι. Ναι. Και ο Αρσλάν στο παιχνίδι. Στην καλύτερη επιθετική βραδιά του με τον Ολυμπιακό. Ο Έισιλο στο πιο κρίσιμο μέχρι στιγμής παιχνίδι της χρονιάς για τους ερυθρόλευκους στην Ευρωλίγκα. Γιλντιρίμ αφήνει για τον Λάκοβιτς. Δεν πήρε σκριν ο Σλοβαίνος, τώρα θα περάσει την μπάλα στον Άντριτς. Αυτός με ταμπλό σκοράρει, παίρνει και το φάουλ, θα εκτελέσει και βολή. Περίεργο καλά αυτό. Δεν σηκώθηκε καν, πέταξε αμέσως την μπάλα με το που την έπιασε στα χέρια του για να προλάβει το στοπ. Εδώ θα δείτε ότι δεν σηκώνεται καλά, πετάει την μπάλα από πολύ χαμηλά για να προλάβει την αντίδραση της άμυνας. Και παίρνει το maximum με αυτόν τον τρόπο ο Λούκα Άντριτς για το 64-56, ακόμα 75 δευτερόλεπτα στην τρίτη περίοδο. Βλέπεις τον Αρσλάν πως τώρα βέβαια το κάνει και με τον Σλούκα, γιατί και ο Σλούκας είναι αριστερός. Προσπαθούν να το στείλουν στο κέντρο της άμυνας. Διαμαρτυρίες από τον προπονητή της Γαλατά στον πρώτο διαιτητή της αναμέτρησης, τον Αρτεάγκα. Ο Παπαδόπουλος μετά το φάουλ που κέρδισε θα εκτελέσει βολές. 64-56. 66 δευτερόλεπτα για την τρίτη περίοδο. Έξω η πρώτη βολή. Μία στις δύο. Ο Παπαδόπουλος θα δώσει τη θέση του στον Κάιλ Χάινς. Αλλαγή και για τη Γαλατά. Έτοιμο για να ξαναμπεί. Και ο Άντριτς πήγε στον πάγκο. Στη θέση του πέρασε ο Αλντεμίρ. Γιλντιρίμ αφήνει για τον Λάκοβιτς. Αυτός με τον Σλούκα. Αλλάζει ο Λάκοβιτς με τον Γιλντιρίμ. Λάκοβιτς στον πάσιμο με ταμπλό, θα αστοχίσει, επιθετικό rebound από τον Αλντεμίρ, κερδισμένο φάουλ, βολές για την Γαλατά. Που δέχτηκε ένα μεγάλο πλήγμα στο ξεκίνημα της τρίτης περίοδου με τον τραυματισμό του Τζαμόν Γκόρντον. Ο Χάινς επιστρέφει στον πάγκο, ο Παπαδόπουλος ξανά στο παρκέ. Αλλαγές handball για τους δύο ψηλούς. Βαγγέλη, μάλλον αυτό το κάνει στην άμυνα του Ολυμπιακός για να έχει πιο γρήγορα πόδια σε σχέση με τα pick and roll που παίζουν οι δύο κοντοί, Αρσλάν και Λάκοβιτς. Και στην επίθεση βάζει τον Παπαδόπουλο για καλύτερο παιχνίδι χαμηλά. 65-58. Στη θέση του Αρσλάν ο Τζόσουα Σιπ. Και ο Σλούκας τώρα στην επίθεση του Ολυμπιακού. 65-58. Σλούκας, Παπαδόπουλος με τον Αλντεμίρ, γυρίζει ωραία στην baseline, αλλά θα χάσει τον έλεγχο της μπάλας. Τελικά η κατοχή μένει για τον Ολυμπιακό. Τυχερή σε αυτή τη φάση η ερυθρόλευκη. Ενώ αρχικά ρόλαρε σωστά ο Παπαδόπουλος, συνέχεια έχασε την μπάλα, όμως παίκτης της Γαλατά την έβγαλε έξω από την
τελική γραμμή. Επαναφορά για επίθεση 10 δευτερολέπτων του Ολυμπιακού. Παπαδόπουλος ξανά στο χαμηλό post με τον Αλντεμίρ. Παπαδόπουλος κρατάει την μπάλα με το ένα χέρι, εκτελεί. 67-58 από τον Λάζαρο Παπαδόπουλο που κάνει τη δουλειά του σε αυτή την επίθεση του Ολυμπιακού. Έχει πλεονέκτημα, Βαγγέλη, έναντι του Αλντεμίρ. Ο Αλντεμίρ είναι ψηλός μεν, αλλά πολύ αργός. Λάκοβιτς υψώνει για τον Αλντεμίρ. Αυτός εκμεταλλεύεται το μισμάτς, αλλά θα αστοχίσει εξ επαφής. Σε δεύτερο χρόνο κόβεται από τον Πρίντεζη. Καταπληκτική άμυνα από τον Γιώργο Πρίντεζη στο τέλος του χρόνου για την τρίτη περίοδο. Στο τέλος του χρόνου της επίθεσης Γαλατά για να μείνει το 67-58. Μια καλή διαφορά για τον Ολυμπιακό που θα μπει στην τέταρτη περίοδο με αυτό το συν 9. Ξαναβλέπουμε την τελευταία φάση. Μισμάτς έχει ο Αλντεμίρ με τον Σλούκα. Δεν το αξιοποιεί. Ο Παπα-Νικολάου δεν μπορεί να διώξει σωστά την μπάλα και στην συνέχεια ο Πρίντεζης, ενώ εμείς βλέπουμε την αντίδραση του πάγκου του Ολυμπιακού, ο Πρίντεζης σταματάει τον αντίπαλό του. Διαφημίσεις και ερχόμαστε πίσω για την τέταρτη και τελευταία περίοδο του αγώνα. Σε λίγο θα αρχίσει το στάδιο ρίζης και φιλίας, η τέταρτη, τελευταία και πλέον καθοριστική περίοδος του αγώνα. Θα δούμε αν έχει εξαντλήσει όλες τις επιλογές του σε άμυνες ζώνης ο Κτάι Μαχμούτη. Πάντως με τους δύο παίκτες που έβαλε πολύ μπροστά στην ζώνη νωρίτερα για να αποκλείσει και τα pick and roll του Ολυμπιακού, αλλά και για να στείλει ανάμεσά τους ενδεχομένως τον playmaker, προκάλεσε αρχικώς κάποια προβλήματα. Ο Ολυμπιακός όμως υποστήριξε τις επιθέσεις του με τους ψηλούς παίκτες, με το 4 και το 5 και κράτησε μια καλή διαφορά. Μια καλή απόσταση από την Γαλατά. Δεν είναι ασφαλείας, αλλά είναι καλή. Δεν έκανες την καλύτερη ανάλυση. Δεν έχω να συμπληρώσω κάτι. Το μόνο που έχω να πω είναι ότι δεν βλέπω να παίρνει βοήθειες ο Μαχμούτη εκτός από τον Λάκοβιτς, από κάποιους άλλους. Υπάρχει πρόβλημα στην τουρκική ομάδα. Ίσως να είναι και αυτό το επίπεδο της. Ο Ολυμπιακός είναι αυτό που είπες. Ο Βασίλης μπορεί κάποια στιγμή να μπλοκαρίζεται και χρησιμοποιήσει όμως τους άλλους παίχτες. Πήρε λίγο την μπάλα παραπάνω. Ενώ δεν βλέπουμε πλάν B από τη Γαλατά, κυρίως στην επίθεση. Ακριβώς. Στις άμυνες μας έχει μπερδέψει και εμάς πολλές φορές με τις αλλά ζώνες. δεν έχει δημιουργήσει και τόσο μεγάλο πρόβλημα στον Ολυμπιακό. Σωστά. Τώρα όμως έρχεται ένα σουτ 3 πόντων από τον Σούμπερτ για το 67-61. Για να ακούσουμε τι είπαν και οι δύο προπονητές. Αρχίζουμε πρώτα από τον πάγκο του Ολυμπιακού. Κώστας Κουλάς. Πολεμήστε στην άμυνα. Αυτά ήταν τα λόγια του Ντούσαν Ίβκοβιτς, που θέλει οι παίκτες να μείνουν 100% συγκεντρωμένοι. Γιατί τους είπε ότι έχει μείνει ακόμα μία περίοδος. Δεν λένε τίποτα οι 9 πόντι. Πρέπει να προσπαθήσετε πολύ στην άμυνα και παίξτε στην επίθεση με τον Λάζαρο, ώστε να μπορέσει να κάνει παιχνίδι αυτός μέσα από τη ρακέτα. Βαγγέλης Μυρνιέ. Ο Τούρκος προπονητής θέλει να παίξουν τον Λάζαρο Παπαδόπουλο από μπροστά, ναι, ενώ γύρισε την αμυνά του σε man to man. Βαγγέλη, θα με επιτρέψετε να πω ότι δεν ξέρω κατά πόσο θα συνεχίσει αυτό το σχήμα για πολλή ώρα. Ο Ολυμπιακός είναι πολύ ψηλός, αλλά με παίχτες οι οποίοι τουλάχιστον αμυντικά, Παπαδόπουλος, Άντιτς, Κέσελ, μου κάνει λίγο έτσι. Για να δούμε. Μια πρόβλεψη κάνω. Σπανούλης, Σλούκας. Σπανούλης περνάει ανάμεσα από όλους με ταμπλό σκοράρι. Από τις αγαπημένες του κινήσεις και τις πλέον αποτελεσματικές. Ο αρχηγός του Ολυμπιακού για το 69-61. Τζόσο Ασίπα φύγει χέρι-χέρι την μπάλα στο Λάκοβιτς. Χωρίς να πάρει σκριν αυτό, σε διείσδυση και πάσα στην αδύνατη πλευρά. Διαβάζει τη σκέψη του ο Κέσελ και διώχνει την μπάλα έξω από την πλάγια γραμμή. Εδώ ο Μάρκο Κέσελ. 69-61. 8 και 55 για το φινάλε. Νίκη με συν 2 θέλει ο Ολυμπιακός για να πάει στους 8. Άστοχο σούτ από την baseline, από τον Πρέστον Σούμπερτ. Και ο Σπανούλης αργά οργανώνει την επίθεση του Ολυμπιακού. Παπαδόπουλος χαμηλά με τον Αλντεμίρ. Δεν πάει βοήθεια ακόμη πάνω του. Παπαδόπουλος τώρα βλέπει βοήθεια και πασάρει στο Σλούκα στην αδύνατη πλευρά. Άστοχο τρίποντο, αλλά σε κακή αμυντική θέση οι παίκτες της Γαλατά. Επιθετικό rebound για τον Ολυμπιακό με τον Άντιτς. Ο Λάζαρος μπορεί και διαβάζει όμορφα και τη weak side. Είχε υπομονή γενικά, και περίμενε τη βοήθεια για να πασάρει. Ακριβώς. Εδώ δίνει screen στο Σπανούλη, αυτός διεισδύει, περνάει την άμυνα, κερδίζει φάουλ. Αστόχησε στο σουτ με το ένα χέρι, αλλά θα εκτελέσει 2 βολές μετά το κερδισμένο φάουλ. Time out καλεί ο Μαχμούτη. Βλέπει ότι τα πράγματα δεν πηγαίνουν καλά στην άμυνα τώρα πια για την ομάδα του. Θα δώσει οδηγίες. Και τον μπέρδεψε και λίγο ο Ολυμπιακός με το σχήμα που κατέβασε. Με αυτούς τους 3 παίκτες που έδωσαν μεγάλο ύψος στην πεντάδα
των ερυθρολεύκων η στατιστική απεικόνιση του αγώνα μέχρι στιγμής. 69-61. Ο Σπανούλης θα εκτελέσει 2 βολές μετά το time out. Εφές Τσέσκα 65-82 νωρίτερα. Ολυμπιακός Γαλατά 69-61, 8 και 20 πριν από το φινάλε. Ο Σπανούλης θα πάει στην γραμμή για βολές. Ο Κώστας Κουλάς θα μας πει τι γίνεται στα 2 παιχνίδια του ομίλου με τον οποίο διασταυρώνεται ο Ολυμπιακός, ο όμιλος του Ολυμπιακού. Λοιπόν, στα άλλα 2 παιχνίδια, Μάλαγα Μπιλμπάο 53-57 και Σιένα Ρεάλ Μαδρίτης 79-88. Από τη στιγμή που η Μπιλμπάο κερδίζει, είναι αυτό που περνάει ό,τι και να γίνει στο παιχνίδι στην Ιταλία. Τώρα, εάν και εφόσον η Μάλαγα κερδίσει την Μπιλμπάο, η Ρεάλ θα πρέπει να κερδίσει με συν 22 στη Σιένα, ώστε να βγει τουλάχιστον δεύτερη από αυτόν τον όμιλο. Θα ενημερώνουμε για να δούμε και τι θα γίνει στον άλλο όμιλο. Αν και φαίνεται πλέον πολύ δύσκολο, αλλά δεν ξέρεις ποτέ τι θα συμβεί. Ας περιμένουμε. Στο συν 4 μας είπε η Μπιλμπάο, του Φώτη Κατσκάρη, του Κώστα Βασιλιάδη, του Δημήτρη Μαυροειδή, και στο συν 9 η Ρεάλ μέσα στη Σιένα. Στο Παλασπορ Μενσάνα, έτσι. Σωστό. Σπανούλης. Αστόχησε στην πρώτη βολή. Δεν το συνηθίζει να αστοχεί από τη γραμμή της φιλανθρωπίας. Τώρα θα χάσει και τη δεύτερη. Σλούκα στο μακρινό rebound και το κερδισμένο φάουλ. Η Γαλατά δεν μπόρεσε να εκμεταλλευτεί τη σπάνια αστοχία του Σπανούλη από τη γραμμή των ελευθέρων βολών. Έμεινε το 69-61 και συνεχίζει σε άμυνα ζώνης. Παπαδόπουλος χαμηλά. Ωραία πάσα για τον Άντιτς που όμως δεν μπορεί να τελειώσει σωστά τη φάση. Η κατοχή για την τουρκική ομάδα. Βαγγέλης Μιριέ, ό,τι μπόρεσες να αλλιεύσεις από τις οδηγίες του Μαχμούτη. Με τον Αλντεμίρ τα είχε για το μαρκάρισμα του Παπαδόπουλου. Του είπε ότι μπορείς να τον σταματήσεις, να το κάνεις, και ζήτησε περισσότερη προσοχή στα rebound. Βαγγέλη μου, δεν μπορεί να το σταματήσει αν δεν παίξει 3 τέταρτα. Παίζει 100% πίσω από τον παίχτη. Δύσκολο να σταματήσει τον Παπαδόπουλο έτσι. Κλέψιμο τώρα καταπληκτικό του Κέσελ πάνω στην τρίπλα του Λάκοβιτς. Σπανούλης κλείνεται, θα χάσει την κατοχή της μπάλας. Από το πόδι του Σίπλεν οι διαιτητές έφυγε έξω από την πλάγια γραμμή. Θα ξαναδούμε τη φάση. Εδώ. Νομίζω ότι έγινε λάθος από τους διαιτητές. Το πόδι του Σπανούλη φάνηκε ότι χτύπησε η μπάλα. Μη δώσανε και ένα τρίποντο στο Λάκοβιτς. Ναι. Ισοπαλία. Παπαδόπουλος κλείνεται. Κράτησε παραπάνω από όσο έπρεπε την μπάλα. Τώρα έδωσε στο Σλούκα. Αυτός του την επιστρέφει. Παπαδόπουλος με το ένα χέρι από μακριά θα στοχίσει και στη συνέχεια θα υποπέσει και σε φάουλ. Στην ουσία όμως Βαγγέλη δουλεύει σαν να είναι men to men και να είναι ένας εναντίον ενός. Απλά τώρα δεν είχε την κατάλληλη θέση. Πολύ γρήγορα έκανε 4 φάουλ. Εδώ. Το τέταρτο φάουλ του Παπαδόπουλου που θα καθίσει στον πάγκο. Ο Χάιντς ξανά στον αγώνα. Χάνει ύψος, κερδίζει δύναμη, ταχύτητα. Ο Ολυμπιακός με αυτή την αλλαγή στη γραμμή των ψηλών. Αρσλάν σε σουτ 3 πόντων, δεν είναι καλό. Το rebound από το Σπανούλη. Σπανούλης συνεργάζεται με τον Χάιντς. Περάσει και την μπάλα. Χάιντς με τον Αλντεμίρ. Γυρίζει εκτός ισορροπίας για 2, είναι άστοχος. Follow από τον Άντιτς. Καλάθι για τον Ολυμπιακό. Ξαναπηγαίνει τη διαφορά σε διψήφιο αριθμό πόντων. Άλλη μια φορά. Το follow του Άντιτς. Του κυνηγάει το Σούμπερτ εδώ στην περιφέρεια. Ο Άντιτς χρησιμοποιεί το ύψος του, τον όγκο του. Ο Σούμπερτ δεν έπαιξε καθόλου με το box out. Καλή άμυνα αν θέλεις. Απ' την άλλη βλέπουμε πάλι δυσανάλογο, δηλαδή ότι ο πιο κοντός παίχτης να αντιμετωπίζεται από τον πιο ψηλό, πιο γρήγορος ο Χάιντς. Μπορεί να παίξει ένας εναντίον ενός, να τραβηχτεί, να απομακρυνθεί αν θέλεις από τον ψηλό, να σουτάρει με αυτό το fade away. Ο Ολυμπιακός εκμεταλλεύεται αυτό που πρέπει. 71-61. 6,5 λεπτά ακόμη. Ο Ολυμπιακός ελέγχει την κατάσταση. Εδώ είναι μια πολύ καλή επίθεση του Λάκοβιτς με τον Αλντεμίρ. Διάβασε την άμυνα. Πέρασε την μπάλα σωστά κάτω από το καλάθι στον ψηλό της Γαλατά. Ο Σλοβαίνος. Κοιτάξτε και πάλι. Καλή βοήθεια του Άντιτς, αλλά τον βρήκε μέσα, ξέρεις, στο ημικύκλιο εκεί, έτσι είναι λίγο δύσκολο εκεί. Και η αντίδραση του Μαχμούτη.
μετά την πολύ σωστή εκτέλεση του pick and roll από Λάκοβιτς και Αλντεμίρ. Η Γαλατά σκόραρε, αλλά δεν πήρε το maximum. Έχασε τη συμπληρωματική βολή ο Αλντεμίρ. Σπανούλης υψώνει για τον Άντιτς σε πλεονεκτική θέση τώρα. Ο Σκοπιανός ανταποδίδει γρήγορα και αποκαθιστά τη διαφορά των 10 πόντων. 73-63, φοβερή δημιουργία για μια ακόμη φορά από έναν σπουδαίο παίκτη, τον Βασίλη Σπανούλη. Φάουλ τώρα μακριά από εκεί που παίζονταν η μπάλα. Το έκανε ο Άντιτς. Εδώ άλλαξαν οι ρόλοι, αν δεν κάνω λάθος. Ο Γιλτιρίν πήγε και έκανε πικ στον παίχτη του, στο Σούμπερτ, στον Άντιτς δηλαδή. Το 3 έκανε στο 4 για να βγει να σουτάρει μάλλον από την κορυφή. Ο Άντριτς στον πάγκο της Γαλατά. Ο Σούμπερτ από τη γραμμή μειώνει 73-65. Ο Κώστας Κουλάς ζητάει το λόγο. Υπάρχει τελικό αποτέλεσμα στη Μάλαγα. Η Μπιλμπάο κέρδισε με 59-55. Άρα αυτή είναι η δεύτερη στον όμιλο που διασταυρώνει ο Ολυμπιακός και πρώτη ούτως ή άλλως πλέον είναι η Σιένα. Τα πράγματα ξεκαθάρισαν. Μεγάλη επιτυχία για τον Κώστα, για το Φόντο Κατσικάρη, Βαγγέλη. Μεγάλη επιτυχία. Στην πρώτη της συμμετοχή η ομάδα της Μπιλμπάο στην διοργάνωση της Ευρωλίγκα πηγαίνει στα play-off. Η καλή δουλειά φέρνει τα αποτελέσματα και κερδίζεις αυτό που πρέπει. Αυτό που δικαιούσε, αυτό που αξίζεις, και φαίνεται ότι το ισπανικό πρωτάθλημα, οι ισπανικές ομάδες ταιριάζουν στον Φώτη Κατσικάρη. Ολυμπιακός ξανά στο συν 10, 75-65, 5 και 41 ακόμα. Γιλτιρίν για το Σούμπερ. Λάκοβιτς παίρνει screen, μένει με το Χάινς, θα πασάρει στο Σούμπερτ. Αυτός αμέσως για 3 είναι εύστοχος. Στα 5,5 λεπτά πριν από το φινάλε, 75-68. Ο Σούμπερ το οποίο στο πρώτο μήχρονο δεν εμφανίστηκε καν στο γήπεδο, δηλαδή δεν έδωσε κάποια βοήθεια στην ομάδα του. Το κάνει όμως τώρα με τα περιφερειακά σουτ. Εδώ θα υποπέσει σε φάουλ πάνω στον Άντιτς. Και παρόλο που ο Ολυμπιακός μπορεί εύκολα με τον Χάινς να κλείνει το Λάκοβιτς μετά το δεύτερο πικ που δέχεται, γιατί έχει και το ύψο αλλά και τα γρήγορα πόδια για να τον αντιμετωπίσει, εδώ υπάρχει ένα θεματάκι με το σουτ του Σούμπερτ που πρέπει να τον κυνηγήσει ο Άντιτς. Έξω η πρώτη βολή. Μέσα η δεύτερη, 76-68. Τζόσουα Σιπ, Πρέστορ Σούμπερτ, Γιάκα Λάκοβιτς, δίνει σκριν ο Αλντεμίρ. Λάκοβιτς σε σουτ 3 πόντων, είναι άστοχος. Καλό μπλοκάουτ από τον Σλούκα που κερδίζει και το rebound και τρέχει στην άλλη πλευρά του γηπέδου. Σλούκας, χαμηλά για το Χάινς. Αυτός δεν είχε καλή θέση. Κλείσανε καλά οι Τουρκικοί. Ίσως θα έπρεπε να πασάρει κάπου έξω. Ναι, να φέρει την μπάλα έξω του Σλούκα. Ξανά Χάινς βρέθηκε κάτω από το καλάθι. Ο Σούμπερτ και ο Γιλτιρίν τον έκλεισαν σωστά. Ο Χάινς έκανε το λάθος. Η κατοχή για τη Γαλατά. Έχουμε μπει στο τελευταίο 5 λεπτό του μεγάλου αγώνα εδώ στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας. Ολυμπιακός 76, Γαλατά 68. Σούμπερτ με τον Μπρίντεζι μπροστά του. Τζόσουα Σιπ περνάει από τα σκριν. Σούμπερτ με τον Λότορα. Άστοχος του 3 πόντων. Μαζεύει ο Πρίντεζης, παίρνει και το φάουλ από τον Σιπ. Για να δούμε τι κάνει στα σουτ 3 πόντων η Γαλατά. Έχει 9 στα 21 τώρα και 13-32 δίποντα. Ο Ολυμπιακός από την άλλη πλευρά έχει 5 στα 13 τρίποντα, 22-36 δίποντα. Πολύ πιο ισορροπημένο, Γιώργο Σιγάλα, το παιχνίδι του Ολυμπιακού. Ναι, βέβαια. Στην επίθεση. Και έτσι μας έχει συνηθίσει κιόλας. Έτσι δεν ξεφεύγει στο θέμα των τριπώντων. Εκτός βέβαια αν η ομάδα βλέπει ότι ας πούμε της πάει.
Παράλληλα, ο Κέσσελ δεν έχει πάρει προσπάθεια, παρόλο που θεωρείται ένας από τους καλύτερους σουτέρ. Ο Γκετσεβίτσιος βέβαια λείπει. Άρα και οι καλύτεροι σουτέρ της ομάδας αυτή τη στιγμή δεν έχουν δώσει έτσι σημεία ζωής που λέμε. Ο Κέσσελ κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά όμως στην άμυνα. Αυτή τη στιγμή είναι και ο πιο ψηλός παίκτης στην ομάδα. Λάκοβιτς. Καλή περιστροφή του Σπανούλη που έκλεψε, αλλά δεν επέστρεψε σωστά την μπάλα. Την έστειλε πάνω στα χέρια του Τζόσουα Σιπ, ο οποίος στη συνέχεια θα κερδίσει το φάουλ. Η δουλειά του Σπανούλη τώρα ήταν πολύ σημαντική σε αυτή την περιστροφή. Έκλεψε την μπάλα εδώ, βλέπετε σωστά, αλλά δεν την επαναφέρει σε συμπαίκτη του. Και αν ο Χάινς δεν κατέβαζε το χέρι, θα επίσης θα ήταν μια καλή άμυνα. 77-68, 77-69 τώρα. Και 77-70. Ακόμα 4 λεπτά και 14 δευτερόλεπτα. Για να δούμε πώς θα διαχειριστεί σήμερα σε αυτό το τελικό πρόκριση 8 το χρόνο και τη διαφορά ο Ολυμπιακός. Συνεχίζει στη ζώνη και λίγο πιο ανοιχτά η τουρκική ομάδα. Για να δούμε τι θα κάνει ο Σπανούλης. Προτιμάει την πάσα στον Έισιλο. Ο τελευταίος είναι το κόψιμο του Πρίντεζη στην εσωτερική. Ένα εύκολο καλάθι για τον Ολυμπιακό. Από την καλή επιλογή του Λό να πασάρει. Βλέπετε πως στον Πρίντεζη για το 79-70. 3 και 42 για το φινάλε. Λάκοβιτς. Λάκοβιτς μέχρι το λέει από τον ακολουθεί ο Χάινς και τον σταματάει. Ο Ολυμπιακός έχει βρει ίσως δύο από τους καλύτερους κόφτες στην Ευρωλίγκα φέτος. Τον Χάινς και τον Ντόρση. Φοβερή μπλοκέρ. Και καταθέτουν τα διαπιστευτήριά τους και απόψε. Ο Ολυμπιακός έχει ένα σημαντικό προβάδισμα 79-70. Μένουν 3,5 λεπτά για το φινάλε. Πάμε σε διαφημίσεις και ερχόμαστε πίσω για τα τελευταία λεπτά στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας. Βγάζει πολλή ενέργεια Γιώργο Σιγάλα ο Ολυμπιακός. Γενικώς αυτός ο Ολυμπιακός που βλέπουμε από τα Χριστούγεννα και μετά αποπνέει υγεία. Είναι μια ομάδα με τρομερή ενέργεια, με πολλά προσόντα ξεχωριστά για κάθε παίκτη. Μπορεί να μην έχει τη χημεία άλλων ομάδων που είναι πολλά χρόνια μαζί, αλλά με τις προσθήκες κυρίως του Ντόρση αλλά και του Λό, έτσι όπως τον βλέπουμε να παίζει σήμερα, έχει αλλάξει επίπεδο ο Ολυμπιακός. Πραγματικά έχεις απόλυτο δίκιο. Νομίζω ότι και στη χημεία του πια έχει ανεβάσει πάρα πολύ το ποσοστό επιτυχίας, γιατί βλέπουμε το πώς μπορούν και συνεργάζονται πια οι παίχτες μεταξύ τους. Θεωρώ ότι όταν ο αρχηγός δίνει παραδείγματα έτσι μαχητικότητας, διάθεσης μέσα στο παιχνίδι, είναι πολύ δύσκολο να μην τον ακολουθήσουν οι υπόλοιποι. Θα πρέπει να είναι αδιάφοροι εντελώς. Τουλάχιστον οι παίκτες του Ολυμπιακού μας έχουν δείξει το τελευταίο καιρό, όπως είπες και εσύ, ότι δεν είναι καθόλου αδιάφοροι και βγάζουν και ενέργεια και διάθεση και μεγάλο ταλέντο. Έτσι. Δηλαδή, ανέκαθεν είχε μικρά νεαρούς παίκτες του Ολυμπιακού στα τελευταία χρόνια, αλλά αυτοί οι παίκτες είναι αποφασισμένοι να πετύχουν. Ο Παπα-Νικολάου εδώ θα χάσει τη μάχη από τον Λάκοβιτς που σκοράρει για το 79-72. Και ας μάθουμε τι είπε στο τελευταίο time out ο Κτάι Μαχμούτη. Βαγγέλης Μυρνιέ. Ζήτησε από τους παίκτες του να εκμεταλλευτούν τον μπόνους των βολών, να βάζουν την μπάλα μέσα στη ρακέτα. Και από εκεί και πέρα τους είπα ότι δεν έχω άλλο time out, να παίξουν ζώνη στην άμυνα. Σπανούλης για 3, μεγάλο τρίποντο, μαχαιριά στην καρδιά της Γαλατά σε πολύ κρίσιμο σημείο. 3 λεπτά πριν από το φινάλε για το 82-72. Κοιτάξτε πως από τον Kill Bill η διαφορά στο συν 10 για τον Ολυμπιακό. Σπανούλης το κλέψιμο, Σπανούλης το lay-up, τα κάνει όλα. Τα κάνει όλα ο Βασίλης Σπανούλης και ο Ολυμπιακός αποσπάται σημαντικά πλέον από τη Γαλατά. Εδώ μπαίνουν οι βάσεις για μια εύκολη νίκη στο φινάλε. Θα το δούμε 83-72. Νωρίτερα μέτρησε για 2 το σουτ του Σπανούλη και όχι για 3. Δεν μπορεί να σκοράρει ο Γκιλντιρίμ. Rebound του Ολυμπιακού. Τρέχει γρήγορα και περνάει το κέντρο Έισιλο. Κερδίζει το φάουλ από τον Λάκοβιτς. Βολές για τον Ολυμπιακό. Το γήπεδο έχει πάρει φωτιά. Το στάδιο Ειρήνης και Φιλίας ζει και πάλι μεγάλες στιγμές. Ο Ολυμπιακός που δεν τον περίμενε κανένα στο ξεκίνημα της σεζόν είναι πάρα πολύ κοντά στο να πετύχει μια σπουδαία πρόκριση. Πάντα μιλάμε τηρουμένων Γιώργο Σιγάλα των αναλογιών και με βάση τη δραστική μείωση του προϋπολογισμού του φέτος σε σχέση με την περσινή σεζόν, έτσι.
Ναι, παρόλα αυτά όμως είναι αυτό που είπες, Βαγγέλη, και αυτό μπορούμε να το δούμε αν κοιτάξουμε όχι στον πάγκο, αν κοιτάξουμε στα παιδιά που είναι είτε για λόγους αγωνιστικούς είτε για λόγους τραυματισμού, δεν βρίσκονται στην ομάδα, έτσι. Που θα μπορούσε να ήταν βασική σε οποιαδήποτε άλλη ομάδα. Το ρόστερ του Ολυμπιακού είναι πλήρες με την επιστροφή του Παπαδόπουλου, με την ότι υπάρχει ο Γλινιαδάκης, έχει ύψος, έχει ταλέντο. Το κυριότερο είναι όμως ότι έχει βρει μια φιλοσοφία μπάσκετ στο οποίο του ταιριάζει πάρα πολύ. Έχει έναν μεγάλο αρχηγό όπως είναι ο Βασίλης Σπανούλης. Είπαμε και στο πρώτο ημίχρονο ότι όταν αυτός ανέλαβε δράση έβαλε τα πράγματα στις θέσεις. Το ίδιο κάνει και τώρα. Και βέβαια είναι ο καλύτερος, πώς να το πω, το καλύτερο παράδειγμα, αν θέλεις, ο αρχηγός ο ίδιος να μπορέσεις να τον ακολουθήσεις και να παίξεις και εσύ ανάλογα. Με τρίποντο μειώνει στους 9 η Γαλατά, 84-75. Έχουμε μπει στο τελευταίο δίλεπτο. Σπανούλης για τον Παπα-Νικολάου, αυτός δίστασε, βγάζει έξω, Έισιλο με το αριστερό για 3. 87-75. 105 δευτερόλεπτα πριν από το φινάλε. Ένα μεγάλο βράδυ για τον Ολυμπιακό. Ένα δεύτερο συνεχόμενο μεγάλο βράδυ για το ελληνικό μπάσκετ. Μετά τη χθεσινή πρόκριση του Παναθηναϊκού, σήμερα και ο Ολυμπιακός πηγαίνει στα play-off της Ευρωλίγκας. Άντριτς μετράει το καλάθι, αντικανονικό διώξιμο από τον Κάιλ Χάινς. Το ελληνικό μπάσκετ, παρά την κρίση που περνάει η χώρα μας, αντέχει. Οι δύο αυτοί μεγάλοι αντίπαλοι έτσι κι αλλιώς αντέχουν, έχουν καλά αφεντικά. Εντάξει, είμαστε ευχαριστημένοι που συνεχίζουν οι δύο ομάδες μας στους 16 και στους 8, συγγνώμη. Ο Παναθηναϊκός με πλεονέκτημα. Και μακάρι να έχουμε και Final Four, έτσι, δηλαδή να έχουν και τους δύο στο Final Four. Παναθηναϊκός με πλεονέκτημα έδρας απέναντι στη Μακάμπι, ο Ολυμπιακός με μειονέκτημα απέναντι στον περσινό του εφιάλτη, τη Σιένα. Είχε πλεονέκτημα και αποκλείστηκε από τη Σιένα. Μπορεί να πάρει το αίμα του πίσω εφόσον τελειώσει καλά το σημερινό παιχνίδι. Από τις 20 Μαρτίου μέχρι τις 5 Απριλίου είναι τα παιχνίδια. Ξεχάσουν τα περσινά και να αφοσιωθούν μόνο σε αυτό τι έχουν να κάνουν, τι μπορούν να κάνουν φέτος, Βαγγελή. 87-79, νέο time out, νέες διαφημίσεις, μένουν 55 δευτερόλεπτα. Ερχόμαστε σε λίγο πίσω για το φινάλε. Αν μπορούσαμε να δούμε 19. τον πίνακα των σκόρες, βλέπουμε τον Παναγιώτη Φασούλα. Τους 19 πρέπει να είναι ο Σπανούλης, επειδή δεν έχει ανανεωθεί η κάρτα της στατιστικής. Εδώ είναι οι σκόρες, ευχαριστώ. 19 ο Σπανούλης, 16 ο Πρίντεζης, 14 ο Λος, το καλύτερο παιχνίδι του με τον Ολυμπιακό. Ο Χάινς στους 9, ο Άντης 8. 13 ο Τζαμόν Γκόρντον, που τραυματίστηκε στο ξεκίνημα της τρίτης περίοδου και δεν συνέχισε στο μάτς. Αυτό ήταν ένα μεγάλο πνίγμα ομολογουμένος για τη Γαλατά. Τους 13 και ο Άντριτς. Εδώ ο Βασίλης Φανούλης, οδηγίες προπονητών, πρώτα από τον πάγκο του Ολυμπιακού, Κώστας Κουλά. Δεν μας άκουσε ο Κώστας Κουλάς, πάμε στο Βαγγέλη Σμυρνιό. Ο Μαχμούντ Οκτάη ζήτησε από τους παίκτες του να προσέχουν τον Σπανούλη, να πιστέψουν στο σουτ και να προσέχουν τα φάουλ. Τώρα βεβαίως ψάχνει μια πολύ μεγάλη ανατροπή η Γαλατά. Φάουλ από τον Λάκοβιτς πάνω στον Σπανούλη. Κώστα Κουλά, μας ακούς τώρα? Ναι, τώρα σε ακούω. Ο Ντούσταν Ίβκοβιτς αυτό που θέλει από τους παίκτες του είναι ψυχραιμία και να μην κάνουν φάουλ ώστε να σταματάει ο χρόνος. Φωνάζει ο Μαχμούτη ότι δεν έγινε φάουλ. Εδώ ο Λάκοβιτς που έκανε το τέταρτο προσωπικό του φάουλ στο μάτς. Πόσο τέλειωσε η Ρεάλ στη Σιένα, Κώστα? Κέρδισε με 102-90, αλλά από τη στιγμή που είχε κερδίσει η Μπιλμπάο τη Μάλαγα ήταν άνευ σημασία στο παιχνίδι στα τελευταία λεπτά της τέταρτης περίοδου στην Τοσκάνη. Δευτερόλεπτα για το τέλος του αγώνα. Ολυμπιακός 88, Γαλατά 79. Λάκοβιτς περνάει για τον Άντριτς που θα χάσει την μπάλα, αλλά υπάρχει φάουλ από τον Παπα-Νικολάου. Δεν φάνηκε να έχει γίνει κάτι.
Μέσα η πρώτη βολή. Και εδώ η αλλαγή βέβαια με τους δύο παίχτες και τον Χάινς και τον Παπα-Νικολάου ήταν εύκολη, γιατί στην ουσία ο Παπα-Νικολάου είναι πιο ψηλός από τον Χάινς, άρα μπορούσε να καλύψει μέσα από τον ψηλό. Και ο Χάινς να μείνει με τον Λάκοβιτς. 2 στις 2 από τον Κροάτη. 88-81. Εϊσιλό. Πρίντεζης. Παπα-Νικολάου. Σπανούλης. Παπα-Νικολάου. Εϊσιλό. Δεν θα σουτάρει, κρατάει την μπάλα. Εϊσιλό. Επιθετικό φάουλ. Μάλλον τραβηγμένο, γιατί είχε ήδη αλλάξει πορεία όλο. Στα 19,7 δευτερόλεπτα. Time out καλεί ο Ντούσαν Ιβκοβιτς. Κρατάμε το μικρόφωνο στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας. Τελικά τραβηγμένο ήταν, γιατί ήδη έτσι κι αλλιώς όμως δεν είναι εύκολο να αλλάξει κάτι. 88-81. Γιώργος Σιγάλα. Ήταν μια μεγάλη βραδιά για τον Ολυμπιακό, που διαχειρίστηκε τελικώς σωστά το παιχνίδι. Δεν απειλήθηκε σοβαρά καμία στιγμή, παρότι μείωσε τις διψήφιες διαφορές η Γαλατά σε αρκετά σημεία του αγώνα, πλησίασε και στους 3 πόντους, αλλά και στον έναν πόντο. Στο 54-53 έφτασε πιο κοντά για τελευταία φορά, αλλά μέχρι εκεί. Νομίζω ότι δεν είχε κάποιον ηγέτη η Γαλατάσαράι για να μπορέσει να αλλάξει, ναι, και να αλλάξει λίγο το ρυθμό. Και δεν είχε δεύτερο πλάνο όταν τραυματίστηκε ο Γκόρντον. Σίγουρα ο Γκόρντον είναι έλλειψη, αλλά και πριν βλέπαμε ότι υπήρχε μόνο ο Γκόρντον και δεν υπήρχε ο Λάκοβιτς, οι υπόλοιποι. Δεν ξέρω βέβαια τι θα μπορούσε να συμβεί στη συνέχεια. Απ' την άλλη, βέβαια, ο Ολυμπιακός και εναλλακτικές λύσεις είχε αρκετές και πλάνο είχε στο πώς αντιμετωπίσει το παιχνίδι και εμπιστοσύνη έδειξαν τα παιδιά στους εαυτούς τους και στους συμπαίχτες τους. Και απ' την άλλη, βέβαια, είχε ένα μεγάλο Σπανούλη σήμερα που κάνει ένα εκπληκτικό παιχνίδι, όχι μόνο επιθετικά γιατί έχει 19 πόντους, αλλά γιατί ήταν και στην άμυνα και στην επίθεση μπροστάρι στο να μπορέσει να τραβήξει και τους υπόλοιπους. Ο Λό ήταν σημαντικό κλειδί, ειδικά επιθετικά. Και πολύ αθόρυβα βοήθησε τον Ολυμπιακό ο Πρίντεζης. Ακριβώς. Ναι, ο Πρίντεζης είναι ο γνωστός. Έβαλε 16 πόντους χωρίς να το καταλάβει κανένας. Ακριβώς, όπως το λες στην Ευαγγέλη. Και νομίζω ότι όλα τα παιδιά που συμμετείχαν κάτι έδωσαν ώστε να μπορέσει ο Ολυμπιακός να μην σήμερα έχει κάποιο πρόβλημα και να απειληθεί, αν θέλετε, την Γαλατάσαράι. Έτσι κι αλλιώς, επέτρεψέ μου να πω ότι έχουν διαφορετικό επίπεδο αυτές οι δύο ομάδες. Ο Ολυμπιακός είναι καλύτερος και δίκαια πάει στην επόμενη φάση. Τελευταία δευτερόλεπτα στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας, όλοι όρθιοι. Το τελικό σκορ περιμένουμε να μάθουμε. Ένα σουτ 3 πόντων είναι άστοχο. Η διεκδίκηση του rebound δεν βγάζει νικητή κανέναν, αλλά η κατοχή είναι για τον Ολυμπιακό, όπως λένε οι διαιτές. 7,5 δευτερόλεπτα ακόμη. Επαναφορά του Λό για τον Πρίντεζη, αυτός για τον Παπα-Νικολάου που κρατάει την μπάλα. Παπα-Νικολάου, Σπανούλης, το φάουλ σε νεκρό χρόνο, θα εκτελέσει και 2 βολές. Αυτά θα είναι τα όχι, λένε οι διαιτητές, και τελειώσει το παιχνίδι, δεν υπάρχουν βολές. Τέλος αγώνα. Σκορ νίκης 88-81 για τον Ολυμπιακό, που προκρίνεται στους 8 της Ευρωλίγκας και θα αντιμετωπίσει με μειονέκτημα έδρας την πρωταθλήτρια Ιταλία Σιένα του Νίκου Ζήση. Διαφημίσεις και ερχόμαστε πίσω για την αποχώρηση εδώ μαζί με τον Γιώργο Σιγάλα και ενδεχομένως, αν προλάβουμε, και για συνεντεύξεις των πρωταγωνιστών. Επιστρέψαμε στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας. Γιώργο Σιγάλα, για μεγάλη νίκη του Ολυμπιακού, μια καθαρή νίκη και πρόκριση στους 8. Τα παιδιά άξιζαν, όπως και οι προπονητές άξιζαν, με τη δουλειά που κάνουν τους τελευταίους 3 μήνες, θα έλεγα εγώ, τουλάχιστον αυτό το αποτέλεσμα. Πάνε ένα βήμα παραπάνω στην Ευρωλίγκα, είναι μέσα στους στόχους τους στην Ελλάδα, παίζουν ένα μεγάλο τελικό σε λίγες μέρες για το κύπελο. Θεωρώ ότι ο Ολυμπιακός φέτος έχει δείξει ότι πανάξια έχει φτάσει σε αυτά τα επίπεδα που τον βλέπουμε. Είναι μεγάλη ευκαιρία για εμάς, για τους μπασκετικούς, με όλα αυτά τα προβλήματα που αντιμετωπίζει το μπάσκετ, ότι θα δούμε μεγάλα παιχνίδια για τον επόμενο μήνα. 2 ελληνικές ομάδες, ευχόμαστε να είναι και οι 2 στο Final Four, να συνεχίσουμε να βλέπουμε μεγάλα παιχνίδια. Και τι να πω, να είναι απαρχή για να αλλάξουν λίγο τα πράγματα, ξέρω εγώ. Δεν σε καληνυχτίζω, θα πάμε στον Κώστα Σκουλά που έχει δίπλα του τον Γιώργο Πρίντεζη. Κώστα. Δεν έχω μικρό. Έχει πρόβλημα
με το μικρόφωνο του ο Κώστας Κουλάς. Θα προσπαθήσουμε να το διορθώσουμε. Γιώργο, για τα μάτς με τη Σιένα. Είμαστε μαζί με τον Γιώργο Πρίντεζη. Γιώργο, πολύ μεγάλη νίκη για τον Ολυμπιακό, πολύ μεγάλη πρόκριση. Είναι η απάντηση για αυτή τη χρονιά, η πρόκριση. Δεν θεωρώ απάντηση. Θεωρώ ότι μέσα από μεγάλη προσπάθεια, από την πρώτη μέρα που μαζευτήκαμε σαν ομάδα, αυτό είναι ένα μικρό αποτέλεσμα. Είναι σίγουρα μεγάλη νίκη σημερινή, αλλά θεωρώ ότι είναι μεγάλη νίκη μέχρι την επόμενη. Σιένα, ο επόμενος αντίπαλος. Ή βλέπουμε πάρα πολύ μακριά? Όχι, δεν βλέπουμε μακριά. Εντάξει, έχουμε αυτό αργία. Ακόμα κακά τα ψέματα. Έχουμε μπροστά μας 2 παιχνίδια πριν το τελικό κυπέλου. Από εκεί και πέρα, εντάξει, η Σιένα σίγουρα είναι μια πάρα πολύ σκληρή αντίπαλος. Αλλά θεωρούμε ότι μπορούμε να περάσουμε στο Final Four. Γιώργο, τελικά τι είναι αυτό που άλλαξε από το Δεκέμβριο και μετά για την ομάδα του Ολυμπιακού? Μπορώ να σταθώ στα λόγια που είχε πει ο προπονητής, ότι είμαστε μια καινούργια ομάδα, δουλεύουμε όλοι πάρα πολύ, είμαστε μια παρέα και αυτό είναι πραγματικότητα. Δεν το λέω δηλαδή για να το πω. Και όπως είπε και ο προπονητής, ότι τον Ιανουάριο αυτή η ομάδα θα ήταν έτοιμη, άμα δεν είχε 1-2 τραυματισμούς, πιστεύω θα ήμασταν ακόμα πιο νωρίς. Να είσαι καλά, Γιώργο, καλή συνέχεια. Άλλαξε ότι γύρισε ο διακόπτης, μάλλον. Όχι, δεν γύρισε ο διακόπτης, Βαγγέλη. Μια ομάδα δουλεύει από την αρχή πάνω σε ένα σύστημα, θέλει, σε μια φιλοσοφία. Ξέρουμε πώς δουλεύει ο κύριος Σίβκοβιτς. Από εκεί και πέρα, οι αλλαγές των 2 ξένων έδωσαν μια περισσότερη αυτοεπίθεση, αν θέλεις, γέμισαν περισσότερο την ομάδα αυτή. Όχι, τα προηγούμενα παιδιά δεν ήταν καλά, έτσι, αλλά είναι καλύτεροι αυτοί που ήρθαν για να ταιριάξουν περισσότερο σε αυτή την ομάδα. Το καλό είναι ότι ο Ολυμπιακός παίζει καλό μπάσκετ. Ευχαριστίες σε μπάσκετ. Άλλες φορές είχε περισσότερα δηλαδή. Είχες καλύτερα ονόματα σε άλλο επίπεδο, αλλά δεν έβλεπες καλό μπάσκετ. Ήταν πιο συγκεκριμένο. Αυτό που πρέπει να μείνουμε είναι βλέπουμε καλό μπάσκετ, παίρνει αποτελέσματα. Πέρασε και ο Παναθηναϊκός. Είναι καλό για το μπάσκετ γενικά. Ωραία, μας έφερες και γούρι στη σημερινή μετάδοση. Ήταν κρίσιμο το παιχνίδι και πολλές φορές με τουρκικές ομάδες ο Ολυμπιακός είχε δυσκολευτεί. Ευχαριστώ πολύ για το σχολιασμό. Θα τα ξαναπούμε τις επόμενες μέρες σε κάποια από τις επόμενες μεταδόσεις. Αυτά λοιπόν, φίλες και φίλοι, από τον Γιώργο Λιμιάτη που ήταν στο σχολιασμό, από όλους τους συναδέλφους που βοήθησαν μπροστά, αλλά και από τον Γιώργο Λιμιάτη. Και είπα, είναι κουμπάρος μου ο Λιμιάτης. Ναι, θα μας μελετάει ο Λιμιάτης. Από τον Γιώργο Σιγάλα που ήταν, είδες τι κάνει η δύναμη της συνήθειας. Από τον Γιώργο Σιγάλα λοιπόν που ήταν μαζί μας απόψε στο σχολιασμό, από όλους τους συναδέλφους που βοήθησαν μπροστά και κυρίως πίσω από τις κάμερες για να έχετε καλό ήχο και καλή εικόνα στην τηλεόρασή σας, και από τον Βαγγέλη Ιωάννου που ήταν στην περιγραφή. Καλό βράδυ. Turkish Airlines Europe.